Καλώς ορίσατε στους 46ους διαλόγους με θέμα αυτό το μήνα, το Σεπτέμβριο του 2021, την κλιματική αλλαγή, την κλιματική κρίση. Είναι προφανές ότι δεν θα προχωρήσω σε καμία μακροσκελή εισαγωγή. Οι λόγοι είναι ευνόητοι. Για ποιο λόγο μας αφορά όλους αυτό το θέμα και για ποιο λόγο οφείλουμε όλοι, τουλάχιστον, είτε βρισκόμαστε εδώ μαζί, είτε μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, να φύγουμε λίγο πιο υποψιασμένοι. Σίγουρα καλύτερα ενημερωμένοι για το πού βρισκόμαστε, για το πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή το κλίμα στο οποίο ζούμε, κατά πόσο το επηρεάζουμε και κυρίως τι μένει ως περιθώριο να κάνουμε από εδώ και στο εξής. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν είναι η πρώτη φορά, καθώς το φόρουμ, η πρωτοβουλία των διαλόγων, η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, η οποία υλοποιείται με τη δημοσιογραφική επιμέλεια του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED, έχει ξανανοίξει τη συζήτηση για την κλιματική αλλαγή και το μόνο βέβαιο είναι ότι πρόκειται για ένα θέμα το οποίο δεν θα περιοριστεί στη δική μας γενιά. Το ερώτημα είναι πόσες και με ποιο τρόπο γενιές ακόμα πρόκειται να απασχολήσει. Όπως μπορείτε να δείτε, πέραν όσων και όσες βρίσκεστε και βρισκόμαστε όλοι μαζί εδώ, όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, βρισκόμαστε σε ένα ιστορικό κτίριο, σε μια εμβληματική, από τις εμβληματικότερες παγκοσμίως, θα τολμήσω να πω, αίθουσες στην Ακαδημία Αθηνών, τον πρώτο ερευνητικό φορέα της χώρας, και ευχαριστούμε θερμά για την παραχώρησή του. Κύριε καθηγητά, ο κύριος Ζερεφός είναι μαζί μας και σας καλωσορίζω κιόλας στην σημερινή μας συζήτηση και επαναλαμβάνω τις ευχαριστίες για το γεγονός ότι ανοίξατε και μας υποδεχθήκατε όλους σήμερα εδώ στην Ακαδημία Αθηνών. Καλώς ήρθατε στην Ακαδημία Αθηνών, όλοι και όλες. Ευχαριστώ. Ο καθηγητής, κύριος Χρήστος Ζερεφός, είναι ο Γενικός Γραμματέας της Ακαδημίας Αθηνών και Εθνικός Εκπρόσωπος για την κλιματική αλλαγή, και καλωσορίζω και τους υπόλοιπους συνομιλητές μας. Η Νίκη Ευελπίδου, καθηγήτρια στο Τμήμα Γεωλογίας και Γεωπεριβαλλοντολόγος του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε και εσάς που είστε σήμερα μαζί μας. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τιμή μου να είμαι σήμερα εδώ ανάμεσα σε εκλεκτούς συναδέλφους. Και ο καθηγητής, κύριος Ζάνης, καλώς ήρθατε από τη Θεσσαλονίκη. Μόλις πριν από λίγες ώρες, ειδικά για τη συζήτησή μας, κύριε καθηγητά, καθηγητής στον τομέα μετεωρολογίας και κλιματολογίας, τμήμα γεωλογίας από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλησπέρα σε όλους και ευχαριστώ και εγώ για την τιμητική πρόσκληση να συμμετέχω σε μια τόσο ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ελπίζω και εγώ από την πλευρά μου να συνεισφέρω για να διαχυθεί σωστό η πληροφορία που υπάρχει σχετικά με την κλιματική αλλαγή, η φυσική βάση. Όπως ενδεχομένως αρκετές από όσους βρισκόμαστε εδώ, σίγουρα και από όσους και όσες μας παρακολουθείτε γνωρίζετε, οι διάλογοι είναι διάλογοι ανοιχτοί προς όλους, μια δημόσια συζήτηση η οποία υλοποιείται κάθε μήνα εδώ και σχεδόν 4 χρόνια, με σκοπό όλοι μας να έχουμε συμμετοχή, όλοι μας να μπορούμε να απευθύνουμε ερωτήματα στους δυνατούς γνώστες και ακαδημαϊκούς που έχουμε σήμερα εδώ μαζί μας, αλλά και κάθε φορά τους ομιλητές που φιλοξενούμε, να εκφράζουμε τις όποιες απόψεις μας, τις όποιες διαφωνίες μας. Μέρος του διαλόγου είναι και το υπερασπιζόμαστε ένθερμα, αρκεί να υπάρχει επιχειρηματολογία, εκεί εντοπίζεται το ενδιαφέρον κάθε φορά στο διάλογο. Έτσι λοιπόν, συναντιόμαστε διαδικτυακά εν μέρη, αλλά και κατά κάποιο τρόπο φυσικά, καθώς βλέπετε ότι μαζί μου βρίσκονται οι συνομιλητές. Αυτή τη φορά όμως βρίσκονται μαζί μας και 10 πολίτες. Απευθύναμε κάλεσμα σε όλους εσάς και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε και είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Πρέπει να πω ότι ήταν πολύ μεγάλη η ανταπόκριση του κόσμου ώστε να βρίσκεται σήμερα εδώ και να συμμετάσχει στη συζήτηση που πρόκειται να ξεκινήσουμε. Λόγω των συνθήκων δεδομένης της πανδημίας έπρεπε ο αριθμός να είναι περιορισμένος. Έχουμε λοιπόν τη χαρά να έχουμε 10 ανθρώπους
εδώ κοντά μας για να κάνουμε όλοι μαζί αυτή τη συζήτηση, να ανοίξουμε όλοι μαζί αυτό το διάλογο. Βέβαια, όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι έχετε το δικό σας χρόνο και χώρο στην κουβέντα μας. Έτσι λοιπόν στείλτε μας είτε τα ερωτήματα, είτε τις απόψεις, τα σχόλια τα οποία θέλετε να μοιραστείτε μαζί με όλους εμάς στο mail μας, στο site μας, μέσω της πλατφόρμας snfdialogues.org/questions ή στα social media. Ξέρετε πολύ καλά ότι μπορείτε να μας βρείτε και στο Facebook και στο Instagram SNF Dialogues, ο λογαριασμός μας. Πέρα από όσους είμαστε σήμερα εδώ και εσάς που είστε διαδικτυακά, θέλω να πω ότι έχουμε και δύο πολύ ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις που θα παρακολουθήσουμε. Η μία έρχεται από την Νορβηγία και την Μπριγκίτε Νιώσα. Είναι επικεφαλής του προγράμματος της Ανταρκτικής του Νορβηγικού Πολικού Ινστιτούτου. Και η δεύτερη συνέντευξη από τη Σάσα Στάσουινγκ, Senior Advocate στο Συμβούλιο Υπεράσπισης Φυσικών Πόρων, μια μη κερδοσκοπική διεθνής ομάδα υπεράσπισης του περιβάλλοντος που εδρεύει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Όπως έλεγα στην αρχή, δεν χρειάζεται να εξηγήσουμε, νομίζω δεν μένει χρόνος καν να εξηγήσουμε τους λόγους για τους οποίους ανοίγουμε τη συζήτηση σήμερα για το συγκεκριμένο θέμα. Αν μου επιτρέπετε μάλιστα να μιλήσω και λίγο προσωπικά, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, από τότε που σχεδόν γεννήθηκα, ακούω για την πράσινη ανάπτυξη. Έχω φτάσει σε μια ηλικία που η γενιά η δική μου δέχεται πολύ έντονη κριτική από τις νεότερες γενιές για το κακό που έχουμε εμείς κάνει. Αυτό νομίζω δείχνει αρκετά, είτε για το τι δεν έχει γίνει και από την άλλη για το πόσο κακό έχει γίνει. Σίγουρα ο χρόνος πάντως συνεχίζει και κυλά, δεν έχει σταματήσει. Θέλω λοιπόν να ξεκινήσω λίγο ανάποδα και να ξεκινήσουμε από εσάς που βρίσκεστε σήμερα εδώ μαζί μας με βασικό μου ερώτημα το γιατί είστε σήμερα κοντά μας, γιατί εκδηλώσατε ενδιαφέρον να έχετε αυτή τη συμμετοχή στη συζήτηση και στο διάλογο, τι είναι αυτό το οποίο θέλετε να ακούσετε από τη συζήτησή μας και συμπληρωματικά εάν νιώθετε ότι κάτι απουσιάζει από το δημόσιο λόγο, ο λόγος γίνεται πολύς για την κλιματική αλλαγή, για την κλιματική κρίση και μάλιστα με πάρα πολύ εφάνταστους τίτλους και με πολύ εφάνταστες εκφράσεις. Το θέμα είναι ποια είναι εκείνη η πληροφορία η οποία αισθάνεστε ότι λείπει από το δημόσιο λόγο και θα θέλατε σήμερα να ακουστεί. Αν θέλετε, συγγνώμη γιατί το ξέχασα, καθώς παίρνετε το λόγο να μας συστήνεστε κιόλας. Κάκαρης Νίκος ονομάζομαι, είμαι 23 ετών και είμαι φοιτητής αρχιτεκτονικής. Οπότε η παρουσία μου εδώ έχει άμεσα να κάνει με το αντικείμενό μου. Προσπαθώ και εγώ να ασχολούμαι με το θέμα καθώς μας αφορά άμεσα. Οπότε με ενδιαφέρει πολύ να ακούσω σήμερα για στρατηγικές με τις οποίες μπορούμε να αντιμετωπίσουμε κάποια προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Καθώς και θέλω από την πλευρά ενημέρωση προς τους πολίτες, θεωρώ ότι υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος στην ατομική μας ευθύνη. Κάπως μας παρουσιάστηκε ότι η ανακύκλωση θα σώσει τον πλανήτη μας, ενώ από ό,τι έχω καταλάβει δεν είναι καθόλου αυτή η πραγματικότητα. Και ποια είναι η ρίζα του προβλήματος και πώς θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα από τη ρίζα του, από το πρωτογενή τομέα παραγωγής και από διάφορα άλλα ζητήματα. Ευχαριστούμε πολύ. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Σταμούλης. Είμαι φοιτητής πολιτικής επιστήμης και διεθνών σχέσεων στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Και βρίσκομαι σήμερα εδώ γιατί όντας 21 ετών, όντας στην ουσία ένας ακόμα από τη Generation Z, τη γενιά του 2000, έχω έρθει αντιμέτωπος με 3 κρίσεις. Μία οικονομική, μία υγειονομική και τώρα την κλιματική. Οπότε δεν μπορώ παρά να είμαι ενεργός πολίτης και να ενδιαφέρομαι για τέτοιου είδους ζητήματα. Και πιστεύω πολύ στην ομιλική μου. Τώρα, θα ήθελα να ακούσω 2 σημαντικά πράγματα. Το ένα είναι, ακούμε συνεχώς για μια Ευρώπη κλιματικά ουδέτερη στο μέλλον. Με βάση την εμπειρία από το παρελθόν και με βάση την εμπειρία από την οικονομική κρίση που είχαμε. Μπορεί αυτή η μετάβαση να είναι δίκαιη όπως αναμένουμε και όπως υπολογίζουμε? Και θα ήθελα πολύ να ακούσω τη γνώμη επιστημόνων που έχουν μελετήσει το θέμα. Και δεύτερον, αφορά τους πολίτες. Τι κάνουμε ως πολίτες, τι έχουμε μάθει ως πολίτες και ποιος ο ρόλος των επιστημόνων, έτσι ώστε να φτάσει στα αυτιά των πολιτών το πραγματικό πρόβλημα.
Γιατί είναι και ο ρόλος των media έτσι, που μαθαίνουμε διάφορα πράγματα γύρω-γύρω. Ποιο είναι το πρόβλημα? Γιατί αν δεν ξέρουμε το πρόβλημα, δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Οπότε θα ήθελα να ακούσω το ρόλο της επιστημονικής κοινότητας πάνω σε αυτό το θέμα. Πριν προχωρήσουμε και με τους υπόλοιπους και τις υπόλοιπες, θέλω να ζητήσω ένα πρώτο σχόλιο, κύριε Ζάνη, κύριε καθηγητά, κύριε Ευελπίδου, αναφορικά με την τοποθέτηση τώρα τόσο του κυρίου Κάκαρη όσο και του κυρίου Σταμούλη. Να πω μόνο ότι τη συζήτησή μας, όπως την περιγράψατε, ακριβώς έτσι θέλουμε να την ξεδιπλώσουμε. Δηλαδή, να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Έχουμε και τα πρόσφατα πορίσματα από τη μελέτη, κύριε Ζάνη, που αμέσως τώρα θα δούμε, ολοκληρώθηκε τον Αύγουστο. Στη συνέχεια να δούμε τι μας λένε τα ευρήματα από το παρελθόν και να περάσουμε στο τι κάνουμε. Και να μείνουμε λίγο στο τι κάνουμε. Να μην εξανεμιστεί έτσι απλά αυτό το σκέλος. Αλλά ο ρόλος της επιστημονικής κοινότητας, ο ρόλος των media έχει συζητηθεί ποικιλοτρόπως, πολλάκις πρέπει να σας πω στους διαλόγους. Να δούμε λίγο το ρόλο των επιστημόνων και το πώς η επιστήμη μπορεί να συνδράμει με παρεμβατικές κινήσεις εδώ που βρισκόμαστε. Και αμέσως μετά θέλω να μπούμε στο που βρισκόμαστε. Ας ξεκινήσω εγώ από την πλευρά μου. Καταρχήν, πιστεύω ότι είναι τρία διαφορετικά θέματα τα οποία πρέπει να μας απασχολούν. Το ένα το θέμα είναι η επιστημονική απόδειξη για το πόσο το κλίμα αλλάζει και τι αποδείξεις έχουμε για αυτήν την παρατηρούμενη κλιματική μεταβολή. Εκεί είναι ουσιαστικά ο χώρος των φυσικών επιστημών που μπορούν να δώσουν απαντήσεις για αυτές τις αλλαγές που παρατηρούμε. Το δεύτερο πάει ένα βήμα παραπέρα και πάμε στο κομμάτι των επιπτώσεων που μπορεί να έχει αυτή η κλιματική αλλαγή και της προσαρμογής που μπορεί να γίνει, την προσαρμογή που πρέπει να γίνει για να αντιμετωπιστεί αυτή η κλιματική μεταβολή μελλοντικά. Και τρίτον, πολύ σημαντικό, το κομμάτι του μετριασμού των εκπομπών. Γιατί σαφώς, και παίρνω λίγο την ευκαιρία από το σχόλιο που έγινε για την ατομική ευθύνη, εδώ πιστεύω πρέπει να πάμε από πάνω προς τα κάτω, top-down προσέγγιση, γιατί επειδή το θέμα της μεταβολής του κλίματος είναι ένα παγκόσμιο θέμα, αφορά ως επιτοπλίστων τις στρατηγικές σε παγκόσμια κλίμακα που θα υιοθετήσουν οι χώρες του πλανήτη μας. Σίγουρα η ατομική ευθύνη είναι σημαντική και προς τη σωστή κατεύθυνση, αλλά αν δεν ξεκινήσει μια σωστή στρατηγική από πάνω προς τα κάτω, δεν μπορούμε να περιμένουμε κάποια θετικά αποτελέσματα. Τώρα, πολλά μπορώ να πω, αλλά λόγω της συμμετοχής μου στην πρόσφατη έκθεση της Διακυβερνητικής Επιτροπής για την Κλιματική Αλλαγή, είχα την τιμή βέβαια να είμαι μέσα σε αυτήν στην ομάδα των επιστημών, των συγγραφέων αυτής της έκθεσης. 234 επιστήμονες, 234 αν τα λέω σωστά, επιστήμονες, 60 και πλέον χώρες. Ακριβώς. Και μια επιτροπή η οποία έχει πολύ αυστηρά κριτήρια για την έκθεση και επίσης προσπαθεί να μην κρύβει στοιχεία. Προσπαθεί να κοιτάει όλα τα στοιχεία. Αλλά η Διακυβερνητική Επιτροπή δεν κάνει έρευνα νέα. Ουσιαστικά συγκεντρώνει ή εξετάζει τα αποτελέσματα των επιστημόνων όλου του κόσμου. Αν το λέω σωστά, κύριε Ζάνη, βγαίνει κάθε 6 με 7 χρόνια. Η προηγούμενη ήταν το 2013, τώρα είναι το 2021. Τι νεότερο μας έφερε λοιπόν, τι νεότερο έφερε στην επιστημονική κοινότητα που χρειάζεται να γνωρίζουμε όλοι μας. Λοιπόν, το νεότερο που έφερε καταρχήν είναι ότι πια με πολύ μεγαλύτερη βεβαιότητα μπορούμε να ισχυριστούμε ότι η παρατηρούμενη μεταβολή, κλιματική μεταβολή και κυρίως ας πούμε για τη μεταβολή της θερμοκρασίας,
ως επιτοπλίστων και στο μεγαλύτερο βαθμό, περίπου 98%, μπορούμε να πούμε ότι οφείλεται σε ανθρωπογενείς δραστηριότητες, σε εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα και άλλων θερμοκηπικών αερίων. Αυτό είναι κάτι νέο σε σχέση με την προηγούμενη έκθεση που είχε ένα μικρότερο ποσοστό απέδιδε ουσιαστικά στον άνθρωπο. Βέβαια, σε αυτό το αποτέλεσμα βοήθησε το γεγονός ότι είχαμε τα τελευταία 7 χρόνια επιπλέον παρατηρήσεις. Είχαμε πολύ πιο θερμά επίσης έτη. Τα τελευταία 5 χρόνια, το 16, 17, 18, 19 και 20 ήταν από τα θερμότερα από τότε που έχουμε ενόργανες παρατηρήσεις. Συν το γεγονός ότι αναθεωρήθηκαν και παλαιότερες παρατηρήσεις, συν το γεγονός ότι έρχεται νέες γενιές αριθμητικών μοντέλων που περιλαμβάνουν περισσότερες διαδικασίες, φυσικές διαδικασίες, για να μπορέσουμε να αποτυπώσουμε. Εν ολίγης, και εδώ θα σταματήσω για να μην μακρηγορώ και να δώσω το λόγο στους συνομιλητές μου, η Διακυβερνητική Επιτροπή θέλει να απαντήσει 3 ερωτήματα. Το πρώτο είναι τι παρατηρούμε. Το δεύτερο είναι πού μπορούμε να αποδώσουμε αυτό που παρατηρούμε. Και το τρίτο, τι μπορούμε να εκτιμήσουμε για το μέλλον. Και τι λύσεις, μάλλον οι λύσεις είναι στην πολιτική βέβαια, αλλά εμείς ως επιστήμονες μπορούμε να πούμε τι περιθώρια λύσεων υπάρχουν. Νομίζω αυτό είναι το πιο κρίσιμο ερώτημα, αν και στην πορεία της συζήτησης θα μας παρουσιάσετε και κάποια πάρα πολύ κομβικά διλήμματα με τα οποία καλείστε να αντιμετωπίσετε η επιστημονική κοινότητα, γιατί δεν είναι εύκολο το σταυροδρόμι στο οποίο βρισκόμαστε. Το λέω πάρα πολύ απλοϊκά τώρα, αλλά δεν γίνεται η συζήτηση για το αν θα πρέπει να κάνουμε κάτι και αυτό τι είναι μόνο, αλλά και το πώς θα γίνει. Γιατί δεν έχουμε ούτε περιθώρια κινήσεων. Δεν είναι μόνο ο χρόνος που στενεύει, αλλά και τα περιθώρια κινήσεων. Και στη συνέχεια η κυρία Ευελπίδου θα μας εξηγήσει το πού βρισκόμαστε, το πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή και με ποια διαδικασία η εξέλιξη του κλίματος και των περιβαλλοντικών συνθήκων, για να καταλάβουμε πού βρίσκονται και οι αλλαγές που έχουν επιφέρει την κρίση. Πριν δούμε αυτό το κομμάτι όμως, κύριε καθηγητά, κύριε Ζερεφέ, πέραν του ότι έχετε υπάρξει στο παρελθόν κριτής της έκθεσης, την οποία αναφερόμαστε και από την οποία μας έδωσε τα κυριότερα αποτελέσματα ο κύριος Ζάνης, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Ένα άλλο σημείο άξιο προσοχής, έτσι όπως προκύπτει από τη μελέτη, είναι ότι ακόμα και αν σταματήσει η εκπομπή αερίων του θερμοκηπίου, η υπερθέρμανση του πλανήτη ούτε θα σταματήσει ούτε θα μειωθεί. Και αυτό θα έχει μία διάρκεια τουλάχιστον 30 ετών. Μπορεί και 100. Εξαρτάται από τα αέρια και τους μηχανισμούς τους οποίους θα μετεξελίξει η φυσική και η χημεία της ατμόσφαιρας μέσα στις προσεχείς δεκαετίες. Αν έχω 3 λεπτά να πω το εξής. Πριν γεννηθεί ο κύριος, το 1995, με πήρε ένα βράδυ τηλέφωνο ο καθηγητής Πολ Κρούτσεν. Ήμουν τότε καθηγητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Αυτός έχει τιμηθεί με το Νομπέλ Χημείας. Τότε, το 1995. Και με πήρε ένα βράδυ, 11 η ώρα, να με ρωτήσει. Η λέξη ανθρωπόκενος, ανθρωποσύν, στα αγγλικά μιλούσαμε, έχει ελληνική προέλευση? Του απήντησα ναι, ότι είναι από τον άνθρωπο, anthropology, και από το κενό, που είναι η Καινή Διαθήκη, είναι ο σύγχρονος άνθρωπος. Αυτή η πρόταση Κρούτσεν τότε έχει επικρατήσει και πολλά συνέδρια, όπως ξέρουν και οι αγαπητοί συνάδελφοι, έχουν γίνει για την ανθρωπόκενο περίοδο. Γιατί την ονόμασε ανθρωπόκενο? Γιατί είναι η περίοδος εκείνη που είναι μια πολύ μικρή γεωλογικά, είναι αμεληταία. Είναι 50, 60, εγώ λέω ότι είναι λιγότερο από 50 χρόνια, αλλά ας πούμε 50 χρόνια, στην οποία πλέον οι εκπομπές του ανθρώπου άρχισαν να ανταγωνίζονται τις εκπομπές της φύσης. Μέχρι την έναρξη της βιομηχανικής επανάστασης, δηλαδή την αρχή του προηγούμενου αιώνα,
είχαμε το θερμορυθμιστικό αέριο της ατμόσφαιρας που είναι το διοξείδιο του άνθρακα, το είχαμε σε 280 μέρη σε κάθε εκατομμύριο. Δηλαδή σε 1 εκατομμύριο μόρια στον ίδιο όγκο θα βρίσκατε τότε 280 μόρια διοξειδίου του άνθρακα. Τι κάνει αυτό το αέριο? Αυτό το αέριο δεν αφήνει τη γη να ψυχθεί προς το διάστημα. Είναι μια κουβέρτα αόρατη, άχρωμη, άοσμη, η οποία μεθοδεύει έτσι ώστε η θερμοκρασία του πλανήτη μας, αντί να είναι όμοια με εκείνη του Άρεος, ο πλανήτης Άρης έχει μείον 30 τόσο, είναι συν 14,5. Αυτή είναι η μέση θερμοκρασία. Με αυτήν γεννηθήκατε εσείς. Οι μπαμπάδες σας, δηλαδή οι συνομήλικοί μου και οι παππούδες σας, είχαν γεννηθεί σε άλλες θερμοκρασίες, ιδίως όσοι γεννήθηκαν στις αρχές του 20ου αιώνα. Τι έχει μεσολαβήσει και άρχισε να αυξάνει η θερμοκρασία? Άρχισε να αυξάνει διότι αυξήθηκε το αέριο αυτό το βασικό που εγκλωβίζει τη θερμική εκπομπή της γης στο διάστημα πάρα πολύ. Ήδη έχει ξεπεράσει τα 430 μέρη στο εκατομμύριο. Από 280 πήγε 430. Όταν αυτό διπλασιαστεί, η θερμοκρασία, η μέση θερμοκρασία του πλανήτη θα ξεπεράσει τους 17 βαθμούς Κελσίου. Αυτή είναι η περίφημη υπερθέρμανση που εξαρτάται από τα αέρια του θερμοκηπίου, τα οποία επιπλέον της φύσης, γιατί και η φύση τα έχει, και αυτοί που λέγονται αρνητέ ή σκεπτικιστέ, χρησιμοποιείται ο όρος αυτός, είναι φιλοσοφικός και είναι λάθος που το χρησιμοποιούν, γιατί δεν πρόκειται περί σκεπτικισμού, πρόκειται περί αμφισβήτησης της επιστήμης. Έχει ενδιαφέρον να μας πείτε στη συνέχεια και από πού ξεκινά αυτή η τάση των αρνητών, κυρίως γύρω από το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής. Έχει έρθει ένα ερώτημα όμως, νομίζω στο Facebook, διαδικτυακό πάντως, το βλέπετε στους δέκτες σας, όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, το διαβάζω εγώ για τους συνομιλητές. Κύριε Ζάνη, αν θέλετε να μας απαντήσετε, ποιες είναι οι πιο ρυπογόνες βιομηχανίες του πλανήτη αυτή τη στιγμή? Με δεδομένο δηλαδή ότι μας έχει γίνει κατανοητό και αμέσως τώρα η κυρία Ευελπίδου θα μας αναλύσει και τη διαδικασία, ότι η θερμοκρασία του πλανήτη ούτως ή άλλως αυξάνεται, καταγράφεται ξεκάθαρα ότι όλο αυτό έχει επιταχυνθεί και έχει επιβαρυνθεί το κλίμα από τον ανθρώπινο παράγοντα. Ποιες είναι οι πιο ρυπογόνες, ποιοι κλάδοι της βιομηχανίας είναι πιο ρυπογόνοι? Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι ουσιαστικά οι μεγαλύτερες πηγές του διοξιδίου του άνθρακα προέρχονται από τα ορυκτά καύσιμα. Αλλά από εκεί και πέρα έχουμε και άλλα θερμοκηπικά αέρια, δεν είναι μόνο το διοξίδιο του άνθρακα. Είναι παραδείγματος χάρη το μεθάνιο, που και στο μεθάνιο οι εκπομπές του περίπου το 60% προέρχεται από ανθρωπογενείς δραστηριότητες, από τις οποίες πάλι το 1/3 συνδέεται με εξόρυξη ορυκτών καυσίμων και μεταφορά, σαφώς συνδέεται και με την κτηνοτροφία, συνδέεται από εκεί και πέρα και με τα απορρίμματα και την φυτική γεωργία, κυρίως την παραγωγή ρυζιού. Και εκτός του μεθανίου έχουμε θα έλεγα τις χλωριούχες ενώσεις στην ατμόσφαιρα με μεγάλο χρόνο ζωής, χλωροφθοράνθρακες, υδροχλωροφθοράνθρακες που χρησιμοποιούνται ουσιαστικά ως αέρια προωθητικά, που έχουν πολύ μεγάλη ευστάθεια. Πολλά από αυτά έχουν αντικατασταθεί γιατί ήταν επιβλαβή και για το στρώμα του όζοντος, αλλά οι υδροχλωροφθοράνθρακες που τα αντικατέστησαν έχουν επίδραση ουσιαστικά θα έλεγα στον εξαναγκασμό του κλίματος. Λέμε στο radiative forcing πολλές φορές και δεν έχουμε τον κατάλληλο όρο για να το μεταφράσουμε, αλλά είναι ένας ενεργειακός εξαναγκασμός του ισοζυγίου της ατμόσφαιρας, συν βέβαια το όζον και οι υδρατμοί, έτσι, που είναι ένα φυσικό στοιχείο, που είναι ένα από τα πιο πλέον σημαντικά θερμοκηπικά αέρια. Αν μου επιτρέπετε, απλώς να πω ότι
Ο χρόνος ζωής του κάθε αερίου είναι διαφορετικός. Το διοξείδιο του άνθρακα ζει 100 χρόνια. Το μεθάνιο ζει 10 χρόνια. Το μεθάνιο είναι περίπου 20 έως 30 φορές πιο ισχυρό θερμοκηπικό αέριο, είναι πιο καλή κουβέρτα. 20-30 φορές, καταλαβαίνετε, άμα βάλετε 30 κουβέρτες πόσο πιο ισχυρό είναι σε σχέση με το άλλο. Αλλά το άλλο ζει 100 χρόνια. Οι χλωροφθοράνθρακες ζουν 5.000 χρόνια. Και τώρα στο Κιγκάλι αποφασίστηκε ότι θα υποκατασταθούν. Δηλαδή τα υποκατάστατα των χλωροφθοράνθρακων. Οι υδροφθοράνθρακες. Ναι, οι υδροφθοράνθρακες και ένα σωρό. Είναι αυτά που γράφει στο ψυγείο, δεν βλάπτει το στρώμα του όζοντος. Αυτό το πετύχαμε με το πρωτόκολλο του Μόντρεαλ. Δυστυχώς το πρωτόκολλο του Κιώτο, όπως ξέρετε, ακόμα σέρνεται και πολύ ωραία κάνετε που κάνετε εκπομπές σαν αυτή για να ενημερωθεί ο κόσμος ότι είναι ανάγκη να κάνουμε κάτι. Και υπάρχει στις ερωτήσεις των ανθρώπων και δεν θέλω να καταχραστώ και αμέσως της μετά υπομονής της κυρίας Ευελπίδου. θα έχει χρόνο τώρα, θα έχει χρόνο η κυρία Ευελπίδου, γιατί έχει να μοιραστεί μαζί μας πολύ σημαντικά στοιχεία για να κατανοήσουμε, το επαναλαμβάνω για τρίτη φορά, το πού βρισκόμαστε. Γιατί είναι γνωστό, το ακούσαμε και από τους καθηγητές, τον κύριο Ζερεφό και τον κύριο Ζάνη, ότι θερμαίνεται ο πλανήτης ούτως ή άλλως. Αυτό επιφέρει το λιώσιμο των πάγων, αυτό ανεβάζει τη στάθμη της θάλασσας, αλλά είναι πάρα πολύ κομβικό το σημείο που ξεκινά ο άνθρωπος στη βαριά του δραστηριότητα, κυρίως στη βιομηχανία. Θέλω να καταλάβουμε και να μας βοηθήσετε με κάποια παραδείγματα που θα μας δείξετε κιόλας. Ποια είναι αυτή η διαδικασία, χρονικά σε ποιο σημείο αυτής της διαδικασίας εμείς βρισκόμαστε, έτσι ώστε να γίνει ακόμα πιο ξεκάθαρο ποιες είναι πια οι συνέπειες από την έντονη δραστηριότητα του ανθρώπου, όπως ανέφερα το παράδειγμα της στάθμης του νερού. Ας τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Είπαμε ότι ο πλανήτης θερμαίνεται. Είναι κάτι που δεν το έπαθε πρώτη φορά. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα χρόνια ύπαρξής του. Υπήρχαν παγετώδεις και μεσοπαγετώδεις περίοδοι. Άρα λοιπόν περίοδοι που υπήρχε ψήξη και περίοδοι που γινόταν αναθέρμανση του πλανήτη. Αυτή τη στιγμή βιώνουμε μία μεσοπαγετώδη περίοδο. Η θερμοκρασία θα ανέβαινε ούτως ή άλλως, θα έλειωναν οι πάγοι, θα ανέβαινε η στάθμη της θάλασσας. Εδώ λοιπόν όμως έρχεται ο άνθρωπος, όπως πολύ καλά είπαν οι συνάδελφοι προηγουμένως, και έρχονται να επιταχύνουν τη διαδικασία αυτή. Μια διαδικασία που ούτως ή άλλως την έκανε η φύση, αλλά εμείς σε πολύ λίγα χρόνια την έχουμε εκτοξεύσει. Το τι θα συμβεί. Θα συμβεί αυτό που είναι αναμενόμενο πια. Δεν ξέρω αν βλέπετε κάποιους χάρτες τώρα στην οθόνη σας. Τώρα θα μας τους δείξετε εσείς. Θα πρέπει ωραία. Ωραία. Να, λοιπόν, ορίστε. Εδώ είναι ο χάρτης όπου εδώ τι βλέπουμε, γιατί είναι γνωστός αλλά με άγνωστα στοιχεία αυτός ο χάρτης. Λοιπόν, εδώ είναι η περιοχή των Κυκλάδων 18.000 χρόνια πριν. Ας πούμε λοιπόν ότι εκείνη την εποχή ξεκινούσε η αναθέρμανση, η στάθμη της θάλασσας ήταν 120 μέτρα χαμηλότερη από τη σήμερα. Γιατί αφού είχε κρύο, μεγάλος όγκος του νερού ήταν αποθηκευμένος στους παγετώνες. Άρα η στάθμη της θάλασσας έπεσε 120 μέτρα. Αυτό που βλέπετε με πράσινο χρώμα μπροστά σας είναι το τότε μεγάλο Κυκλαδονήσι. Δηλαδή Άνδρος, Τίνος, Μύκονος, Δήλος, Σύρος, Πάρος, Νάξος, Αντίπαρος, οι μικρές Κυκλάδες, Ήος, Ίκνος, Φολέγανδρος. Ήτανε ένα νησί. Αυτό δηλαδή το κομμάτι το οποίο βλέπουμε να είναι το πράσινο στοιχείο. Ήταν ξηρά. Ήταν ξηρά. Άρα καταλαβαίνετε ότι οι τότε, ας πούμε, άνθρωποι πήγαιναν περπατώντας από την Πάρο στην Άξο και χρησιμοποιούσαν αυτή την έκταση για να καλλιεργούν. Λοιπόν, καθώς ανέβαινε η θερμοκρασία, τι γινόταν? Ανέβαινε και η στάθμη της θάλασσας. Για να δούμε. 14.500 χρόνια πριν από σήμερα. Προσέξτε τώρα, η αναθέρμανση γινόταν πάρα πολύ γρήγορα. Τα πρώτα χρόνια, μέχρι τα 7.000 χρόνια πριν από σήμερα, η στάθμη της θάλασσας ανέβαινε εξαιρετικά γρήγορα, γιατί ήταν και πάρα πολύ γρήγορο το λιώσιμο των παγετώνων. Δείτε ότι τα νησιά έχουν αποχωριστεί,
μεταξύ τους. Κάποια νησιά παραμένουν ενωμένα, όπως η Παροναξία και οι μικρές Κυκλάδες. Προχωράμε. Στα 13.000 χρόνια πριν από σήμερα ήταν 60 μέτρα χαμηλότερη η στάθμη της θάλασσας. Φανταστείτε τον τότε άνθρωπο. Ο τότε άνθρωπος που μπορεί να είχε κάποιες κατασκευές κοντά στην τότε παραλία, στην τότε ακτογραμμή, αυτές οι κατασκευές πλημμύριζαν. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι στη Μεσόγειο βρίσκουμε τόσα πολλά κατασκευάσματα, τόσα πολλά αρχαία κάτω από την στάθμη της θάλασσας. Έβλεπε μπροστά στα μάτια του, γιατί μπροστά στα μάτια του, γιατί ήταν ραγδαία η εξέλιξη αυτή, έβλεπε μπροστά στα μάτια του την αλλαγή αυτή. 12.500 χρόνια πριν από σήμερα, και για να μην σας κουράζω, αυτό είναι όπως είναι σήμερα. Αυτό που συνέβαινε τότε είναι αυτό που θα συμβεί και σε εμάς, επειδή η στάθμη της θάλασσας αρχίζει να ανεβαίνει γρήγορα. Προσέξτε, σας είπα ότι αυτά τα 120 μέτρα της θαλάσσιας στάθμης ανέβηκαν μέσα στα πρώτα 6-7 χρόνια. Μετά, περίπου ήταν όπως σήμερα. Ο ρυθμός ανύψωσης ήταν απειροελάχιστος. Πήγαινε πολύ πολύ αργά, τόσο αργά που ας πούμε οι προηγούμενες γενιές δεν το πολύ παρατήρησαν. Σήμερα τι έχει γίνει? Σήμερα έχουμε μία εκτόξευση της ανόδου της θερμοκρασίας εξαιτίας και της δικής μας δράσης. Αυτό οδηγεί σε ταχύτατη αποκόλληση των παγοκαλυμμάτων, αυξάνεται ο ρυθμός ανόδου της θαλάσσιας στάθμης, άρα αυτό που ζούσε ο προϊστορικός άνθρωπος, που έβλεπε τη γη του να κατακλείζεται με νερό, είναι αυτό που θα πάθουμε εμείς. Και ποιες περιοχές θα κινδυνεύσουν? Είναι απλό. Αυτές που είναι πιο χαμηλά. Και όσο πιο επίπεδες είναι οι περιοχές, με μικρότερο ανάγλυφο, τόσο περισσότερο κίνδυνο θα έχουν. Εδώ μπαίνουν και κοινωνικο-οικονομικά θέματα, γιατί σε αυτές τις περιοχές είναι και περισσότερες δραστηριότητες που έχουμε. Για να το πω εγώ λίγο πιο ομά, η τοπική αυτοδιοίκηση. Θα το δούμε αυτό στο δεύτερο παράδειγμα. Λειτουργεί η Ελλάδα, για καλή και κακή μας τύχη, λειτουργεί ως ένα case study, θα τολμήσω να πω, με την έννοια του ότι συγκεντρώνει και πολύ μεγάλα παραλιακά κομμάτια, είτε πρόκειται για την νησιωτική Ελλάδα, είτε για την ηπειρωτική χώρα. Έχουμε τα δάση, που αποτελούν μια άλλη κατηγορία από μόνοι τους. Βρισκόμαστε στη Μεσόγειο, η οποία, από ό,τι καταλαβαίνω, βρίσκεται στο μάτι της κλιματικής αλλαγής, όταν θα αρχίσει να φαίνεται λίγο πιο εντατικά το τι έχει επιφέρει. Οπότε θα δούμε στη συνέχεια τι η φύση προκαλεί κατά τη διαδικασία αυτή που μας περιγράψατε, η οποία φυσικώς θα συνέβαινε και συμβαίνει, η αύξηση δηλαδή της θερμοκρασίας, η αύξηση της στάθμης, αλλά πώς ο άνθρωπος με την παρέμβασή του τα πολλαπλασιάζει όλα αυτά, πώς εκεί με κάποιο τρόπο προφυλάσσεται η φύση και ο άνθρωπος έρχεται να χαλάσει αυτή τη φυσική προστασία η οποία δημιουργείται ενδιαμέσως. Δεν λέω περισσότερα, θέλω να ακούσουμε εσάς, πώς σας ακούγονται όλα αυτά. Ναι. Καλησπέρα. Με λένε Τάσο Αψεμίδη, είμαι υποψήφιος διδάκτορας στο τμήμα Στατιστικής στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Άρα, για να κάνω λίγο μια απλή ερώτηση, να το καταλάβουμε όλοι, αυτό που λέτε είναι ότι αντί να παρατηρήσουμε αυτή την αλλαγή που θα περιγράψατε προηγουμένως σε 2.000 χρόνια από τώρα, θα την παρατηρήσουμε σε πόσα ακριβώς? Δηλαδή, θα δούμε μια τέτοια μεγάλη αλλαγή σε 50 χρόνια ή είναι λίγα τα 50 χρόνια? Περίπου τι... Ακριβώς αυτό είναι. Ακριβώς αυτό είναι. Αλλά δεν είναι σε 2.000 χρόνια, είναι στα προσεχή 10.000 χρόνια. Η κλίμαξ είναι εκατονταπλάσια. Αυτό που γινόταν σε εκατονταπλάσιο χρόνο, τώρα γίνεται δηλαδή, όπως όλα μεγεθύνονται, ο ρυθμός με τον οποίο λιώνουν οι πάγοι, έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Και η μέση θερμοκρασία της θάλασσας μπορεί στη Μεσόγειο να έχει αυξηθεί
σχεδόν 1 βαθμό, ίσως 1,5, αλλά αν πάτε στην Αρκτική και στην Ανταρκτική, λιγότερο στην Αρκτική έχει ξεπεράσει τους 3 βαθμούς ήδη. Αν συνεχίσουμε έτσι, η Αρκτική θα εξαφανιστεί όλη η παγοκάλυψη με τεράστια επιτάχυνση της κλιματικής αλλαγής, της ανθρωποκαίνου που είπα προηγουμένως. Επομένως, εκεί είναι ο κίνδυνος. Όπως όταν έχετε πυρετό, τι κάνει οι γονείς σας? Πιάνουν το κούτελο να δουν να είναι ζεστό. Έτσι είναι η πόλη της γης. Αν οι πόλοι της γης θερμαίνονται, τότε είναι κακιά είδηση, κακό μαντάτο. Δηλαδή σημαίνει ότι αρχίζει μια αποσταθεροποίηση πολύ έντονη, πολύ γρήγορη, ανεβαίνει η μέση στάθμη της θάλασσας, πράγματι, αλλά αρχίζει να αποσταθεροποιείται το κλίμα το ίδιο και τα καιρικά φαινόμενα γίνονται για να εκτονωθεί η ατμόσφαιρα, η ορμή ενός νέου κυκλώνα, ο οποίος γεννιέται, είναι όπως ένα νεαρό παιδί. Αυτή την ενέργεια που έχει θέλει να τη δώσει, θέλει να τρέξει, θέλει να φυσήξει ο αέρας. Αλλά δυστυχώς σε ένα αποσταθεροποιημένο κλίμα το παιδί αυτό βρίσκεται μέσα σε ένα χαοτικό σύστημα από πλευράς στατιστικής που είπατε που σπουδάζετε, το οποίο δημιουργεί αλλού επιταχύνσεις, αλλού επιβραδύνσεις. Το χαοτικό σύστημα δεν είναι οργανωμένο. Όταν αρχίσει να οργανώνεται, και αυτό φοβόμαστε, αν οργανωθεί η υπερθέρμανση παγκόσμια, τότε υπάρχουν σενάρια βιβλικής καταστροφής για όλο τον πλανήτη. Αλλά δεν θα πάμε ως εκεί. Εγώ νομίζω ότι τελικώς, κυρία Μπουσδούκου και κυρίες και κύριοι, θα επικρατήσει η απαλλαγή από τα ορυκτά καύσιμα και τα άλλα θερμοκηπικά αέρια, διότι αυτοί που τα φρενάρουν είναι αυτοί που τα πουλάνε, που τα χρησιμοποιούν. Δηλαδή? Οι πετρελαιάδες, όπως λέμε, αυτοί που έχουν ορυκτά καύσιμα, αυτοί που τα χρησιμοποιούν ή τα μεταφέρουν. Τα πλοία, τα αυτοκίνητα. Όταν αυτοί καταλάβουν ότι μπορούν να κάνουν την ίδια δουλειά, να έχουν τις ίδιες θέσεις εργασίας και να βγάζουν και πιο πολλά λεφτά, τότε και μόνον τότε δεν θα υπάρχει ούτε ένας αρνητής. Το είδαμε αυτό στην περίπτωση του πρωτοκόλου του Μόντρεαλ. Μέχρι ότου να πείσουμε, επειδή είχα την τιμή να είμαι από την αρχή, από την περίφημη ομάδα Ozone Trends Panel, έτσι λεγότανε, η οποία δημιούργησε το πρωτόκολλο του Μόντρεαλ. Δεν μπορούσαν να πιστούν οι 13 τότε χημικές βιομηχανίες που υπάρχουν κολοσσοί στον κόσμο ότι μπορεί να υποκαταστήσουν τα αέρια τα οποία κατέστρεφαν το στρώμα του όζοντος χωρίς τεράστιο κόστος. Όταν το κόστος τους είπαμε ότι είναι απλό, υπάρχουν υποκατάστατα και το κόστος μετακυλίεται στον καταναλωτή. Και άρχισαν αμέσως, το απεδέχθησαν, υπεγράφει το πρωτόκολλο του Μόντρεαλ το 1987 και το 1997 υπεγράφει το πρωτόκολλο του Κιώτο. Προσέξτε, το πρωτόκολλο του Μόντρεαλ το υπέγραψαν στην αρχή 37 χώρες, το πρωτόκολλο του Κιώτο 33. Σήμερα το πρωτόκολλο του Μόντρεαλ το έχουν υπογράψει όλες οι χώρες, δηλαδή κάτι νησάκια του Βαλού έχουν υπογράψει το πρωτόκολλο του Μόντρεαλ, αλλά το πρωτόκολλο, δηλαδή τις αποφάσεις του IPCC, τις αποφάσεις των Παρισίων, δεν τις έχουν υπογράψει όλοι. Οι του Βαλού το έχουν υπογράψει γιατί ήδη είναι βυθισμένοι. Η στάθμη της θάλασσας είναι μέσα στα γραφεία τους. Αν μου επιτρέπετε, κύριε καθηγητά, με συγχωρείτε για τη διακοπή, αλλά το θέμα είναι, πέρα από τις υπογραφές, τι γίνεται στην πράξη, με όλο το σεβασμό. Και έχει έρθει ένα ερώτημα σε αυτό που λέγατε νωρίτερα, το οποίο είναι προς όλους σας. Θέλω λοιπόν με 2 λέξεις, και οι 3 να τοποθετηθείτε, τι απαντάτε σε όσους αμφισβητούν την κλιματική αλλαγή, αναφερόμενοι σε διάφορες συνωμοσίες. Ποιος να συνομωτήσει για να αυξηθεί το διοξείδιο του άνθρακα που μετριέται από όλους. Όλοι ξέρουμε πώς ανεβαίνουν οι τιμές αυτού, πώς ανεβαίνουν οι τιμές του μεθανίου,
πώς ανεβαίνουν οι τιμές του υποξιδίου του αζότου, πώς ανεβαίνουν αυτά τα βασικά χαρακτηριστικά που έχουν την μέγιστη θερμοκρασία του πλανήτη όπως την ξέρουμε σήμερα. Και ήδη αυτή έχει αυξηθεί 1,1 παγκοσμίως βαθμό Κελσίου. Κυρία Ευελπίδου. Θα έλεγα να παρατηρήσετε γραφήματα. Μιλάνε από μόνα τους. Πώς αυξανόταν η θερμοκρασία τα προηγούμενα χρόνια, πώς αυξανόταν η στάθμη της θάλασσας τα προηγούμενα χρόνια και τι γίνεται σήμερα. Τι γίνεται τα τελευταία χρόνια. Τώρα με πάτε σε ένα άλλο σημείο που θα το έθετα στη συζήτηση λίγο αργότερα. Δεν ξέρω αν μπορούμε να δείξουμε ένα γράφημα το οποίο βρήκαμε στο διαδίκτυο και θα ήθελα, κύριε καθηγητά, εν συντομία να μας το σχολιάσετε και αμέσως μετά, κύριε Ζάνη, θα έρθω σε εσάς και σε όλους τους υπόλοιπους που δεν έχετε ακόμα ακουστεί και ξέρω ότι περιμένετε. Αλλά έχουμε βρει στο διαδίκτυο και έρχεται από το United States Environmental Protection Agency το συγκεκριμένο διάγραμμα, το οποίο δείχνει εδώ πέρα ότι το 1930, σε σχέση με όλα τα προηγούμενα και επόμενα όμως χρόνια, έχει φτάσει στις Ηνωμένες Πολιτείες πάντα η θερμοκρασία σε ύψη παρόμοια δεν έχουν καταγραφεί. Απάντηση. Αυτό δεν δείχνει θερμοκρασία. Αν δείτε τα διαγράμματα της θερμοκρασίας μέσα στα χρόνια, θα δείτε πώς αποσταθεροποιείται η θερμοκρασία, κυρίως μετά το 1970. Αυτό είναι ένας δείκτης, ο οποίος είναι στατιστικό τρίκ και μπορώ να σας φτιάξω 100 δείκτες να σας δείχνω ότι η γη ψύχεται, θερμαίνεται κλπ. Ο δείκτης που ξέρουμε όλοι, όταν αρρωστήσουμε, παίρνουμε τη θερμοκρασία μας. Αυτή είναι αδιάψευστη. Η θερμοκρασία του πλανήτη αυξάνει. Αυτό λέει την πιθανότητα εμφάνισης καύσωνα σε 48 πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών, σε πόσες υπήρξε καύσον, χωρίς να ορίζεται ο καύσον, τον καύσωνα τον ορίζει ο Παγκόσμιος Μετεωρολογικός Οργανισμός. Αυτοί που το ανήρτησαν, δεν ξέρω, για μένα είναι αμφιβόλου αξιοπιστίας. Ναι, αλλά δεν είναι θερμοκρασία. Είναι οργανισμός παρόλα αυτά. Θέλω Η να πω ότι... Environmental Protection Agency, θα το ψάξω, εάν έχει κάνει τέτοιο δείκτη, θα πρέπει τάχιστα να μας εξηγήσει γιατί τον έκανε. Γιατί δεν δείχνει την πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι η θερμοκρασία. Το πιο απλό μέτρημα για όλα τα πράγματα, για τον πυρετό μας, για την σταθεροποίηση του κλίματος ή μη, είναι η θερμοκρασία. Μάλιστα. Άμα δείτε τη θερμοκρασία του πλανήτη αυτή αυξάνει μετά το 1970 και άμα δείτε τους καύσωνες, να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Ναι, εν συντομία μόνο παρακαλώ, γιατί αμέσως, περιμένουν ήδη... Στη χώρα μας, είχαμε να δούμε μεγάλο καύσωνα από το 1860 μέχρι το 1987 που έγινε ο πρώτος, 5 μέρες, ο δεύτερος το 2007 και ο τρίτος φέτος. Έχω ερώτημα γι' αυτό. Λίγο αργότερα, γιατί εδώ πέρα το συζητάμε πολύ μεταξύ μας, όχι εσείς και εγώ. Το συζητάμε μεταξύ μας και λέμε πω τι καλοκαίρι ήταν αυτό που πέρασε, πω τι ζέστη είναι αυτή και η κλιματική αλλαγή και παρόμοια δεν έχει υπάρξει. Τι ακριβώς δεν έχει υπάρξει, θέλω. Αλλά το κρατώ για μετά αυτό το ερώτημα και θα το αναπτύξω περαιτέρω. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Πέτρος Αποστολάκης. Είμαι φοιτητής οικονομικών στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και ταυτόχρονα ασχολούμαι με τον ακτιβισμό το κλιματικό. Ήμουν οργανωτής στην πορεία της Παρασκευής που είχαμε κάνει για την κλιματική αλλαγή και ένα από τα κύρια ζητήματα τα οποία θέσαμε εμείς είναι ότι δεν έχουμε εμείς τις λύσεις, αλλά αυτοί που παίρνουν αποφάσεις πρέπει να ακούσουν εσάς, τους επιστήμονες. Το δύσκολο πράγμα που αντιμετωπίζουμε πολλές φορές και όταν ερχόμαστε σε επαφή με άτομα της γενιάς μας, αλλά και μεγαλύτερα, είναι να τους δείξουμε πρακτικά τι σημαίνει η κλιματική αλλαγή για τις καθημερινές τους ζωές. Δηλαδή, πώς θα μοιάζει η ζωή ενός Έλληνα, μιας Ελληνίδας που μένει στην Αθήνα τα επόμενα 50 χρόνια. Και νομίζω είναι ο μόνος εύκολος τρόπος να κινητοποιήσουμε τον κόσμο και να τον ευαισθητοποιήσουμε, γιατί βλέπουν πρακτικά ότι οι ζωές τους δεν θα είναι ίδιες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Και εσείς θέλατε νομίζω να πείτε κάτι. Ναι. Γεια σας. Ονομάζομαι Κόμη Αποστολία, είμαι γεωλόγος και θα ήθελα να σταθούμε λίγο στο θέμα της ανόδου της θαλάσσιας στάθμης. Θα ήθελα να ρωτήσω αν γίνεται στο μέλλον η άνοδος να συμβεί παγκοσμίως το ίδιο, με την ίδια κλίμακα, και αν υπάρχουν μέθοδοι που να μπορούν να καταγράψουν
την παγκόσμια μεταβολή ή ακόμα και να προβλέψουν στα διάφορα σημεία της γης τη μεταβολή αυτή. Κρατώ το ερώτημά σας και κρατήστε το κι εσείς, γιατί θα το συζητήσουμε αμέσως μετά το ζήτημα της ανόδου της στάθμης και θα έχει να μοιραστεί και πολλά μαζί μας η κυρία Ευελπίδου. Επιτρέψτε μου να επιστρέψω στον κύριο Ζάνη, γιατί θέλω να ρωτήσω το εξής. Αφού η θερμοκρασία στον πλανήτη θα αυξανόταν σε κάθε περίπτωση, πώς μετράμε τη συμβολή του ανθρώπου για την οποία συζητάμε τόση ώρα και αν είναι εύκολο να δώσετε ένα παράδειγμα. Βλέπετε ότι όλοι έχουμε ανάγκη από οποιοδήποτε χώρο και αν προέρχεται ο καθένας ή καθεμία από εμάς. Χρειαζόμαστε παραδείγματα, χρειαζόμαστε να το κατανοήσουμε για να μπορέσουμε να καταλάβουμε αυτό που λέγαμε νωρίτερα. Ότι είχαμε ένα πολύ περίεργο καλοκαίρι. Στον Καναδά, για παράδειγμα, η θερμοκρασία άγγιξε τους 50 βαθμούς Κελσίου. Εδώ εμείς παρατηρήσαμε ότι δεν έβρεξε, ότι είχαμε και καύσωνες και αλλεπάλληλους καύσωνες. Αυτό λοιπόν το οποίο είναι ανησυχητικό, αν είναι, βάζω τα δεδομένα αυτή τη στιγμή για να σας ακούσουμε με παραδείγματα, επαναλαμβάνω, αν είναι εύκολο, είναι το ότι σημειώθηκε ένας καύσωνας που έφτασε τους 50 βαθμούς Κελσίου. Είναι ανησυχητικό το ότι εμφανίζονται πιο συχνά καύσωνες. Κυρία Ποσδούκου, μου θέσατε πολλά ερωτήματα, δεν είναι ένα. Είναι γύρω από την αύξηση της θερμοκρασίας και γύρω από το γεγονός το ότι γίνεται, επιτρέψτε μου κύριε Ζάνη, γιατί γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση η οποία εστιάζεται ή στο από πότε είχε ανακαταγραφεί τέτοιου είδους καύσωνας ή στο εάν πλέον αυτό τείνει να γίνει η καθημερινότητά μας. Σήμερα διάβαζα, δεν θυμάμαι, νομίζω στην ναυτεμπορική το πήρε το μάτι μου, μια έκθεση η οποία δημοσιεύθηκε για τις επόμενες γενιές που η καθημερινότητά τους, λέει, θα τους συντροφεύουν στην καθημερινότητά τους τα ακραία καιρικά φαινόμενα, όπως για παράδειγμα οι καύσωνες. Να σας πω ένα παράδειγμα από τα στοιχεία της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας. Τη δεκαετία του 80 υπήρχε ένας καύσωνας με τουλάχιστον 8 ημέρες διάρκεια. Την επόμενη δεκαετία ήταν 2. Την επόμενη ακριβώς δεκαετία 3 και την τελευταία δεκαετία 4. Τι εννοούμε καύσωνα? Θέλω να πω πόσοι βαθμοί θεωρούνταν τότε καύσωνας και πόσοι σήμερα. Αναλογικά πάντα, έτσι, με τη γεωγραφική τοποθεσία. Η ανάλυση είναι ενιαία. Υπάρχουν διάφοροι βέβαια ορισμοί για να καθορίσουμε τον καύσωνα, αλλά ας πούμε ότι η θερμοκρασία να είναι για την περιοχή μας πάνω από 35 παραδείγματος χάρη βαθμούς Κελσίου για συνεχείς ημέρες 4, 5, 6, 7, 8 που ήταν 8 ή 9 νομίζω ήταν αυτού του καλοκαιριού. Αλλά υπάρχουν διάφοροι δείκτες και μπορεί να το συγκρίνεις, αλλά δείχνουν παρόμοια αποτελέσματα. Αυτό που πρέπει να πούμε, βλέπουμε ότι υπάρχει μια τάση, τουλάχιστον τα τελευταία 40 χρόνια, αύξηση τέτοιων επεισοδίων και με μισό μόνο βαθμό αύξηση, δηλαδή τώρα έχουμε ας πούμε 1 βαθμό σε σχέση με την προβιομηχανική περίοδο αύξηση παγκοσμίως, όταν φτάσουμε τον 1,5, μπορεί να περιμένουμε την επόμενη δεκαετία 5 τέτοιου είδους επεισόδια. Αυτό που πολλές φορές επίσης συζητάτε και λένε είναι αυτός ο καύσωνας οφείλεται στον άνθρωπο, στις άνθρωπο. Η φύση, ξέρουμε όλοι ότι είναι πολύ πιο ισχυρή από τον άνθρωπο. Και η ίδια έχει τη δική της φυσική μεταβλητότητα για να δημιουργήσει τον καιρό. Έτσι, ο καιρός έχει πολύ μεγάλη μεταβλητότητα. Γι' αυτό ποτέ δεν μπορούμε να πούμε ότι ένα μεμονωμένο γεγονός οφείλεται σε ανθρωπογενή επίδραση. Αυτό που συνήθως κοιτάμε είναι τη στατιστική κατανομή τέτοιου είδους επεισοδίων και μελλοντικά. Και για το λόγο ότι η ατμόσφαιρα, ας πούμε ότι η ανθρωπογενής επίδραση βάζει ένα υπόβαθρο. Πολλές φορές δίνω ένα πολύ απλοϊκό παράδειγμα και στους φοιτητές μου για να μπουν στην έννοια τι σημαίνει ανθρωπογενής κλιματική μεταβολή. Και λέω, ας πούμε ότι έχω 2 μέτρα, έχω ύψος 2 μέτρα και θέλω να περάσω από μία πόρτα η οποία έχει ύψος 2 μέτρα. Και περνάω κανονικά ξυπόλυτος όμως, έτσι. Αν βάλω παπούτσια, που μπορεί να είναι 2 εκατοστά, πρέπει να σκύψω, αλλιώς θα χτυπήσω το κεφάλι μου πάνω.
Το λέω πολύ απλοϊκά ότι πολύ το υπόβαθρο που θέτει ο άνθρωπος να είναι μικρό σε σχέση με τη φυσική μεταβλητότητα, παρόλα αυτά όμως, επειδή η ατμόσφαιρα είναι και μη γραμμική και είναι και εν κινήσει, δεν είναι κάτι στατικό, αυτό μπορεί να δημιουργήσει διαταραχές σε σημεία του πλανήτη που αυτή η έξτρα, η επιπλέον ενέργεια η οποία διατίθεται, γιατί μιλάμε για επιπλέον ενέργεια, μπορεί να εκτονωθεί και σε συγκεκριμένες περιοχές να έχουμε και πολύ μεγαλύτερα, πιο έντονα επεισόδια όπου να έχει συμβάλει. Άρα ο άνθρωπος, ναι μεν είναι μικρός σε σχέση με τη φύση, αλλά είναι αρκετός για να τη διαταράξει και αυτό νομίζω για μένα δεν υπάρχει αμφισβήτηση την τελευταία εκατονταετία συμβαίνει. Συνεχίζοντας από εκεί που μόλις τώρα το αφήσατε, κύριε Ζάνη, έρχομαι σε εσάς, κύριε καθηγητά, να ρωτήσω το εξής, σε συνέχεια και τις ερώτησεις που έθεσε ο κύριος Αποστολάκης και θέλω να σας ακούσουμε. Διαβάζοντας και ακούγοντας ότι η Ανατολική Μεσόγειος, κυρίως το γεωγραφικό συγκεκριμένο τμήμα, βρίσκεται στο επίκεντρο, θα είναι από τα πρώτα τα οποία θα δεχθούν και τις πιο έντονες καιρικές μεταβολές, κλιματικές, μεταβολές. Θα μπορούσατε με βάση τα σημερινά δεδομένα να μας εξηγήσετε πώς αναμένετε να επηρεαστεί η καθημερινότητα του μέσου, αν πάρουμε ως γεωγραφική τοποθεσία Έλληνα ή του μέσου Αθηναίου όταν μιλάμε για τον αστικό ιστό? Ζούμε ήδη την εποχή αυτή. Δηλαδή, την εποχή τη δική μου, δεν υπήρχε αυτό που λέγεται αστική νησίδα θερμότητος. Μιλάω για την Αθήνα, μιλάω για τη Θεσσαλονίκη, την Πάτρα, τη Λάρισα. Η θερμοκρασία αυξάνει δυσανάλογα γιατί είναι τόσο τσιμεντένιες οι πόλεις μας, ώστε αισθανόμαστε τον καύσωνα ακόμα πιο πολύ. Αν όμως συγκρίνεται την αύξηση της θερμοκρασίας εδώ με την αύξηση στη Δεκέλεια ή με την αύξηση σε κάποια όχι αστική περιοχή έξω από το Λεκανοπαίδιο ή έξω από τη Θεσσαλονίκη, θα δείτε ότι εκεί, στην ημέρα του καύσωνα, όλα ανάβουν. Αν πάτε πιο βόρεια, στη Σιβηρία για παράδειγμα, θα βρείτε θερμοκρασίες όπως πέρσι το καλοκαίρι 38 βαθμούς. Τόσους είχε και η Αθήνα. Αθήνα και Ιρκούτσκ την ίδια θερμοκρασία. Ένας Αμερικανός θα έλεγε «Come on, τι λες τώρα». Ή ο Καναδάς που είπε ο κύριος Ζάνης προηγουμένως 49. Ή να υπάρχει παρατεταμένη μείωση της σχετικής υγρασίας στο έδαφος που να είναι έτοιμη για να μπουρλωτιάσει μεγάλα δάση ξανά στη Σιβηρία. Δεν είναι μόνο τα δάση που καίγονται στην Καλιφόρνια, δεν είναι μόνο τα δάση που καίγονται στον Αμαζόνιο. Εκεί καίγονται και από την μείωση της υγρασίας, η οποία όμως είναι πολύ μικρή, γιατί αυτά ονομάζονται δάση της βροχής και δημιουργούν τα ίδια την υγρασία τους. Όταν λοιπόν τα κόψει κανείς, γιατί έχουμε και αυτό το φαινόμενο, να κόβονται τα δάση για χρήση έξω από εδώ και μακριά, θα λέγανε οι παππούδες μας, άλλες χρήσεις, εκμετάλλευσης, αρχίζει πλέον η ανισορροπία ενός οικοσυστήματος να γίνεται πιο επιθετική. Είναι πολύ πολύπλοκο, αλλά ερώτημα στην Ανατολική Μεσόγειο, για να κλείσω, είμαστε ένα από τα 10 σημεία που είναι hot spots, έτσι ονομάζονται, καυτά στον πλανήτη. Είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Τα συχνά πλημμυρικά φαινόμενα. Αναφέρομαι σε ένα ερώτημα το οποίο έχει έρθει και σχετίζεται με αυτό το οποίο λέτε και ρωτάει, τελευταία παρατηρούμε συχνά πλημμυρικά φαινόμενα. Σχετίζονται αυτά με την κλιματική αλλαγή ή είναι αποτέλεσμα μόνο της ανθρώπινης δραστηριότητας? Είναι και εκεί πολύπλοκο, είναι συνάρτηση δύο πραγμάτων. Πρώτον, της άναρχης δόμησης και δεύτερον, της κλιματικής αλλαγής. Όταν συμπίπτουν τα δύο, οδηγούμαστε σε καταστροφή. Για παράδειγμα, η Μάνδρα είναι η κατακλυσμική καταιγίδα στη Χαλκιδική πέρσι. Υπάρχουν παραδείγματα τα οποία
κανείς δεν θα ήθελε να τα φανταστεί, διότι ήταν συνδυασμός η καταστροφή που έγινε, το ότι μπαζώθηκαν ρέματα, διότι άλλαξε η ροή χυμάρων, το νερό. Είναι αδύνατο να το σταματήσει κανείς, όπως ξέρουμε όλοι. Άμα πιάσει η υγρασία στο σπίτι, πρέπει να κάνουμε ειδική επεξεργασία για να μην μπουν τα νερά στο σπίτι. Άρα το νερό είναι κάτι το οποίο θα ακολουθήσει τους νόμους της βαρύτητος, του νεύτωνα και θα συνεχίσει το δρόμο του. Αν το εμποδίσουμε, εκεί υπάρχει ένα θεώρημα που λέει, άμα κάνετε ένα στένεμα, τότε είτε άνεμος είναι που περνάει από εκεί, είτε νερό, θα τρέχει πιο γρήγορα στο στένεμα. Και οπωσδήποτε θα βρει τη δίωδο, όπως λέτε. Και η καταστροφή θα είναι μεγαλύτερη. Άρα ο άνθρωπος και αποσταθεροποιεί το κλίμα και οπότε κάνει τα φαινόμενα να είναι σχετικά πιο ακραία από το μέσο φαινόμενο που θα ήταν στο παρελθόν, αλλά και ταυτόχρονα παρεμβαίνει στην τοπογραφία της περιοχής του πολύ για βιοποριστικούς λόγους. Άρα το φαινόμενο αυτό καθεαυτό ως δραστηριότητα δεν είναι το τρομακτικό. Το θέμα είναι με την παρέμβαση του ανθρώπου σε αυτό το κομμάτι, το πώς έχει λειτουργήσει επιταχυντικά ουσιαστικά ως προς τον τρόπο που θα εκδηλωθεί και ως προς την ένταση που εν τέλει θα έχει. Ναι, αλλά η βασική αιτία της συχνότερης εμφάνισης πιο έντονων καταιγίδων, γιατί η καταιγίδα δεν την εμποδίζει κανείς, η καταιγίδα... Ναι, είναι ουσιαστικά δύο στάδια. Είναι δύο πράγματα. Το όταν θα εκδηλωθεί και το τι συνέπειες θα έχει. Ρίχνει όμως νερό πολύ σε μικρό χρονικό διάστημα, αυτή είναι η αποσταθεροποίηση, οπότε πέφτει πολύ νερό. Αν ο άλλος έχει αποκόψει τη λεκάνη απορροής των υδάτων, είναι σαν να ρίχνετε νερό και να βουλώσετε το νεροχύτη σας. Πριν έρθω σε εσάς, ναι, σε εσάς κύριε Ευγενίδου θέλω να έρθω. Ένα παράδειγμα πάνω σε αυτό που είπε ο κύριος Ζερεφός. Ας δούμε τι έγινε πέρυσι τον Αύγουστο στην Εύβοια. Πλημμύρισε η περιοχή, Αύγουστο μήνα, να βλέπετε εδώ μία φωτογραφία από τα πολιτικά, αν δεν κάνω λάθος. Η περιοχή η οποία πλημμύρισε παραδοσιακά είχε πλημμύρες. Και δεν μιλάω μόνο για τα πολιτικά, για όλες τις περιοχές αυτού του κομματιού της Εύβοιας που πλημμύρισαν. Παραδοσιακά δεχόταν πλημμύρες. Μα έτσι φτιάχτηκαν και οι πεδιάδες. Αυτό που θα λέγαμε κάποτε ότι η πλημμύρα είναι ευλογία, γιατί δημιουργεί καινούργια εδάφη, φέρνει υλικό το οποίο καλλιεργείται κτλ. Έρχεται μετά ο άνθρωπος, το κλείνει εκεί με όποιο τρόπο το κλείνει. Δείτε εδώ μια φωτογραφία από αυτή την περιοχή. Πού έφτασε το νερό, βλέπετε το όριο της λάσπης, γιατί δεν ήταν μόνο νερό, ήταν νερό και λάσπη μαζί. 1,8 μέτρα ύψος ανέβηκε σε αυτή την περιοχή. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Μέσα σε 8 ώρες είχαμε σχεδόν 300 μιλιμέτρ βροχόπτωσης. Μέσα σε 8 ώρες, όταν το αμέσως προηγούμενο ακραίο φαινόμενο ήταν το 1999, αν δεν κάνω λάθος, με 150 περίπου μιλιμέτρ βροχόπτωσης, που πάλι πλημμύρισαν αυτές οι περιοχές. Άρα λοιπόν έχουμε, όπως είπε και ο κύριος Ζερεφός, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, πολλά μιλιμέτρ βροχής. Εμείς οι άνθρωποι έχουμε κάνει τις όποιες παρεμβάσεις έχουμε κάνει. Ταυτόχρονα έχουν καεί δάση, γιατί στην περιοχή της Εύβοιας που πλημμύρισε τον Αύγουστο του 2020, στην υδρογραφική λεκάνη από την οποία περνούσε το νερό, είχε καεί το αμέσως προηγούμενο χρόνο. Τι συνεπάγεται αυτό? Συνεπάγεται ότι το νερό δεν είχε τίποτα να το σταματήσει. Οπωσδήποτε ήταν ακραία η βροχόπτωση, έτσι. Το νερό όμως δεν είχε και τίποτα να το σταματήσει. Δεν υπήρχε τρόπος να γίνει μία κατείσδυση, να έχει χρόνο να κατεισδύσει, το οποίο θα εμπλούτιζε και τους υδροφόρους ορίζοντες, να κάτι άλλο το οποίο μελλοντικά θα μας φέρει σε καταστάσεις ερημοποίησης. Έγινε όλο επιφανειακή απορροή προς τα κατάντι, προς τη θάλασσα, προς τα παιδινά, όπου εμείς οι άνθρωποι, επειδή είναι και κοντά στη θάλασσα, τα έχουμε κατοικήσει όλα. Και ταυτόχρονα, επειδή δεν συγκράτησε τίποτα το υλικό, ήρθε νερό μαζί με λάσπη, μαζί με πέτρες, που κορύφωσε τα προβλήματα στον αστικό ιστό. Με το που έγινε αυτό όμως,
χάσαμε αυτό το υλικό, αυτό το χώμα, αυτή η λάσπη που έφτασε, που ήταν καταστροφή. Αυτό το χώμα υπήρχε πάνω στα βουνά. Με το που υπήρχε πάνω στα βουνά, θα βοηθούσε να ξαναφυτρώσουν τα δέντρα. Να αναπτυχθούν και πάλι. Αυτό όμως έφυγε. Το χάσαμε. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Τώρα που το χάσαμε, θα είναι πιο δύσκολο να έχουμε ξανά βλάστηση, άρα θα έχουμε μεγαλύτερη επιφανειακή απορροή, περισσότερες πλημμύρες στα κατάντη, δεν θα έχουμε έδαφος για καλλιέργεια ή για οτιδήποτε άλλο και δεν θα έχουμε και χρόνο για να πλουτίζεται ο υδροφόρος ορίζοντας με ό,τι συνεπάγεται αυτό σε μια περιοχή σαν την Ελλάδα. Κυρία Ευελπίδου, ξηρασία. Κυρία Ευελπίδου, ποια είναι η εκτίμησή σας, τι μπορείτε να συμπεράνετε από το φετινό καλοκαίρι που περάσαμε, με την Εύβοια να καίγεται στο βαθμό που καταστράφηκε όλο αυτό το κομμάτι και βέβαια την Αθήνα, το κομμάτι της Αττικής. Ό,τι είδαμε στην Εύβοια το 2020, βάλτε το επί πολλά, εάν γίνει κάποια ακραία βροχόπτωση όπως είχαμε το 2020. Δηλαδή, ουσιαστικά, πρέπει να παρακαλάμε να έχουμε μία βροχόπτωση ποτιστική. Αυτό. Εάν δεν έχουμε ποτιστική βροχόπτωση και έχουμε ακραία βροχόπτωση, τότε θα έχουμε πλημμύρες, θα χαθεί το λιγοστό έδαφος που έχουμε, όλο αυτό θα γίνει λασπροή, θα γίνουν κατολιστήσεις, θα γίνουν πλημμύρες και όλες οι περιοχές που είναι στα κατάντη, χαρτογραφημένες όλες, τις ξέρουμε, υπάρχει και μια επιτροπή εδώ που προεδρεύει ο κύριος καθηγητής, θα καταστραφούν, θα πλημμυρίσουν. Το ίδιο και στην Αθήνα, σε μικρότερη έκταση, γιατί το ανάγλυφο είναι λιγότερο έντονο. Καταλαβαίνουμε ότι όσο πιο έντονο είναι το ανάγλυφο, τόσο πιο γρήγορα το νερό πηγαίνει προς τα χαμηλά. Αν το ανάγλυφο είναι πιο ομαλό, υπάρχει μία χρονοκαθυστέρηση. Αυτή τη χρονοκαθυστέρηση τη θέλουμε πολύ, γιατί δίνει χρόνο στο νερό να ποτίσει το έδαφος, να ποτίσει τα πετρώματα, να γίνει μέρος του υδροφόρου ορίζοντα και σε τελική ανάλυση καθυστερεί να φτάσει στον οικιστικό ιστό και άρα έχουμε κάποιο χρόνο να ανταποκριθούμε. Μπορώ να πω κάτι επ' αυτού. Με συγχωρείτε, και αμέσως μετά ο κύριος Ζάνης και ήδη να ακούσουμε κάποιες απόψεις. Ναι. Η Αττική μπορεί να έχει ομαλή απορροή, αλλά δυστυχώς έχει πολύ μεγάλη κλίση. Η κλίση της Αττικής είναι όπως είναι το χέρι μου. Δηλαδή, υπάρχει μεγάλη υψομετρική διαφορά από την Κηφισιά μέχρι το Φάληρο. Όταν, αυτό ενδιαφέρει και τον αγαπητό μας αρχιτέκτονα εδώ, όταν ο Le Corbusier έκανε το ταξίδι, την πρώτη επίσκεψη στον Πειραιά και όδευε προς την Αθήνα, είπε ότι η Αττική είναι σαν ένα όστρακο και κλειμένο στο κέντρο του οποίου υπήρχε το Μαργαριτάρι, ο Παρθενώνας. Θέλω να πω ότι είναι μεγάλη κλίση και αυτή η κλίση οδεύει εκατοντάδες τόνους ύδατος σαρωτικούς προς τα κάτω. Ο πρώτος δε που μίλησε για αυτά τα φαινόμενα, όσο και αν σας φανεί παράξενο, πρέπει να το ξέρετε, ήταν ο Πλάτων στον Τίμεο, ο οποίος αναφέρεται στην αποψήλωση του ημιτού για να γίνουν τα ξύλινα τείχη, δηλαδή τα πλοία για να πολεμήσουν στη Σαλαμίνα και να χρησιμοποιηθεί το ξύλο στην Αθήνα. Αυτό οδήγησε σε απόπληση του εδάφους, το αναφέρει πρώτη φορά που αναφέρεται, και να το λέτε και στα μαθήματά σας, διότι είναι πολύ ενδιαφέρον και ιδίως ο τρόπος με τον οποίο περιγράφει το ότι μετετράπει ολόκληρη η βουνοπλαγιά αυτή του ημιτού σε χώρο που κάνει εξαιρετικό μέλι, δηλαδή δεν έχει δέντρα. Κύριε Ζάνη. Ήθελα να κάνω ένα σχόλιο και για τις ακραίες βροχοπτώσεις, γιατί και με τα αποτελέσματα από την έκθεση της Διακυβερνητικής Επιτροπής αλλά και από προηγούμενες μελέτες, αν θα προσπαθούσαμε να κατατάξουμε την τροτότητα της Μεσογείου από διάφορες διαδικασίες, σίγουρα θα έλεγα τα επεισόδια καύσωνα είναι κάτι που
και το έχουμε βιώσει και το βλέπουμε, αλλά και αποτυπώνεται και στις μελλοντικές εκτιμήσεις ότι θα συνεχίσουν να αυξάνουν με πολύ μεγάλη βεβαιότητα, το λέμε μεγάλη ασφάλεια. Το δεύτερο είναι το κομμάτι της ερημοποίησης, γιατί ειδικά για τη Μεσόγειο, εκτός από την αύξηση της θερμοκρασίας, υπάρχει μία τάση μείωσης της βροχής μελλοντικά, η οποία βέβαια είναι πιο εμφανής μετά το 2050, ενώ πάντα μιλάω με βάση τις κλιματικές προσομοιώσεις. Ναι. Και οπότε αυτό ακριβώς ο συνδυασμός, όπως είπε και ο κύριος Ζερεφός πριν, θέτει τη Μεσόγειο σαν ένα hot spot της κλιματικής αλλαγής. Δηλαδή αν το καταλαβαίνω σωστά, συνδυασμός... οι καύσωνες είναι εκείνο το φαινόμενο που θα μας απασχολεί ως επιτοπλίστων. Είναι κάτι για το οποίο μπορούμε να εκτιμήσουμε με μεγαλύτερη ασφάλεια ότι θα αυξηθούν. Αλλά ο συνδυασμός και της μείωσης της βροχής δίνει μια μεγαλύτερη πίεση στο κομμάτι της ερημοποίησης. Βέβαια και εκεί είναι πολύπλοκο το θέμα και δεν είναι μόνο το κλίμα που, είναι που πιέζει και μπορεί να δημιουργεί ένα στρες για την ερημοποίηση. Υπάρχουν και πολλοί άλλοι, η χρήση γης και η διαχείριση της γης. Αλλά το θέμα των ακραίων βροχοπτώσεων, ήθελα να πω ότι δεν υπάρχει, να το πω, δεν έχουμε πάρα πολύ ισχυρό evidence, πολλές αποδείξεις ότι θα αυξηθεί στα μελλοντικά χρόνια. Δηλαδή, τουλάχιστον από τα κλιματικά μοντέλα, αλλά και από τις παρατηρήσεις, αν δούμε, δεν υπάρχουν ιδιαίτερες τάσεις στατιστικά αξιοποιήσιμες για τις έντονες βροχοπτώσεις. Και είναι το γεγονός ότι η βροχόπτωση είναι ένα πολύ ανομοιογενές πεδίο με μια μετεωρολογικής παραμέτρου σε σχέση με τη θερμοκρασία που είναι πολύ πιο ομοιογενής. Δεν ξέρω αν έγινε σαφής τι θέλω να πω, αλλά σίγουρα θα μας απασχολήσει πολύ περισσότερο, επαναλαμβάνω, το θέμα των καυσώνων και το θέμα της ερημοποίησης μέσα στον 21ο αιώνα. Να κάνω ένα σχόλιο πιάνοντας το νήμα των χρήσεων γης που ανέφερε ο κύριος Ζανής. Να ακούσουμε λίγο, επειδή περιμένουν αρκετή ώρα και βρίσκονται εδώ για να συνομιλήσουν μαζί σας, οπότε σας ακούμε. Καλησπέρα, ονομάζομαι Μαράλη Βίκη. Είμαι δημιουργός του Immortality, μιας μη κερδοσκοπικής οργάνωσης, η οποία έχει να κάνει σχέση με την ηθική μόδα, την κυκλική οικονομία και τον εθελοντισμό. Θα πάρω για λίγο τον προβολέα από τις κλιματικές αλλαγές σε συνδυασμό μόνο με την αλλαγή του καιρού και ό,τι αφορά την Ανατολική Μεσόγειο και θα μου επιτρέψετε να μοιραστώ έναν ενδιασμό εδώ μαζί σας προκειμένου να βρω και μία απάντηση στο ερώτημα που θέλω να θέσω. Οπότε, όροι όπως η πράσινη και έξυπνη αστικοποίηση, τα υγιή οικοσυστήματα, η ηθική μόδα που εγώ εξυπηρετώ, καθώς και άλλες ενέργειες που γίνονται σε παγκόσμιο επίπεδο, έχουν σαν αποτέλεσμα να προσπαθήσουμε τη σταθεροποίηση του κλίματος, να εξαλείψουμε την παιδική εργασία και να εξαλείψουμε και τις κοινωνικές ανισότητες. Παράλληλα όμως παρατηρούμε ότι υπάρχει και πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη για φθηνή ενέργεια, για φθηνή τροφή και φθηνό κόστος διαβίωσης. Πράγματα τα οποία αντιτίθενται με όλον αυτό τον αγώνα που κάνουμε για την κλιματική αλλαγή. Οπότε θα ήθελα να μου πείτε εσείς που είσαστε στεναρά πάνω στη συζήτηση, στην παγκόσμια συζήτηση για την κλιματική αλλαγή, αν υπάρχει μία τοποθέτηση ό,τι αφορά μία βιώσιμη λύση και με τι ποσοστό ρεαλισμού είναι αυτή η βιώσιμη λύση. Ευχαριστώ. Θα κρατήσω το ερώτημά σας για το τρίτο κομμάτι. Όπως είπα και στην αρχή, θα αμέσως μετά ακολουθήσει το κομμάτι του τι κάνουμε. Οπότε, αν καταλαβαίνω καλά, εκεί πηγαίνει. Περιμένω με αγωνία γιατί περιμένει και ο γιος μου την απάντηση. Εκεί πηγαίνει. Περιμένουμε όλοι με αγωνία γιατί πολύ καλά όλα τα δεδομένα, αλλά αν δεν περάσουμε στην πράξη. Αλλά πώς να περάσουμε στην πράξη αν δεν έχουμε τα δεδομένα από την άλλη. Ελάτε. Ναι, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Ότι από ό,τι έχω καταλάβει, θα δούμε στο μέλλον, στο κοντινό μέλλον, μία όξυνση των φαινομένων που ήδη βλέπουμε. Υπάρχει περίπτωση μήπως με όλη αυτή τη μεταβολή στα ρεύματα, στη θάλασσα και στην ατμόσφαιρα να αρχίσουν να προκαλούνται και αλλαγές στη γεωγραφική θέση που παρατηρούνται κάποια φαινόμενα. Για παράδειγμα, υπάρχει περίπτωση να δούμε τυφώνες στην Ευρώπη ή κάτι τέτοιο ακραίο. Τυφώνες στην Ευρώπη όχι, αλλά ακραίες καταιγίδες ναι. Η δημιουργία του τυφώνα έχει σχέση με την περιστροφή της γης, ιδίως στους τροπικούς, στον Ισημερινό
και θέλει και αρκετή θάλασσα για να μπορέσει να περιστραφεί, να διατηρηθεί η στροφορμή μιας τεράστιας μάζας αέρα εμπλουτισμένου με υδρατμούς. Αυτό δεν υπάρχει στην Ευρώπη και στις περισσότερες υπήρους. Αλλά αυτό που είναι το βέβαιο είναι ότι σίγουρα η συχνότητα εμφάνισης ακραίων καιρικών καταστάσεων, είτε αυτό είναι καύσωνας, είτε είναι πολύ βροχή, είτε ξηρασία, είναι το αντίθετο, είναι βέβαιο ότι θα τα συναντάμε πιο συχνά. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Σαΐτης Γιάννης, είμαι γεωλόγος και υποψήφιος διδάκτορας στο ΕΚΠΑ. Μιλήσατε προηγουμένως για γεωφυσικά φαινόμενα, όπως είναι οι πυρκαγιές, όπως είναι οι πλημμύρες, και θέλω να επικεντρωθούμε λίγο στην Ελλάδα. Ποια άλλα γεωφυσικά φαινόμενα περιμένουμε στην Ελλάδα που να είναι αποτέλεσμα της κλιματικής αλλαγής αλλά και της κατάστασης στην οποία βιώνουμε? Ευχαριστώ πολύ. Κεραυνοί. Τον κεραυνό οι Έλληνες δεν τον ξέρουν, ενώ οι αρχαίοι το ξέρανε. Εμείς τον ξεχάσαμε γιατί δεν διαβάζουμε τα γραπτά τους. Λοιπόν, ο κεραυνός είναι ένα τεράστιο φυσικό φαινόμενο, η συχνότητα των οποίων αυξάνει τα τελευταία χρόνια. Και είναι πολύ κακό μαντάτο, διότι ο κεραυνός είναι αποτέλεσμα αποφόρτισης των φορτίων που είναι πολύ ψηλά στην ατμόσφαιρα, στην ιονόσφαιρα, γιατί γίνει ένας πυκνοτής, δεν ξέρω όσοι καταλαβαίνουν, είναι δηλαδή μια μπαταρία η οποία έχει δύο πόλους, συν και πλην. Υπάρχει λοιπόν το πλην που είναι ο πλανήτης και το συν που είναι φορτία πάνω στην ιονόσφαιρα. Και αυτά εκφορτίζονται όποτε υπάρχει από κάτω δυνατότητα να γίνει, δηλαδή καταιγίδα. Πέφτει η καταιγίδα, έρχεται και ο κεραυνός, κατεβαίνουν τα φορτία και εκφορτίζεται ο πυκνοτής. Ο πυκνοτής πρέπει να είναι σε ισορροπία ηλεκτρική. Αυτό το είπε ο Βενιαμίν Φραγκλίνος το 1780. Και το ενδιαφέρον είναι ότι εάν τυχόν η κλιματική αλλαγή συνεχίζει να εκφορτίζει κατά τρόπο ασυνήθι, να διαταράσει δηλαδή το ηλεκτρικό πεδίο της ίδιας του πυκνοτή, του ίδιου του πυκνοτή, για τους φυσικούς είναι το διηλεκτρικό του πυκνοτή αυτού, είναι η ατμόσφαιρα. Αν αυτό διαταραχθεί, τότε έχουμε σοβαρές συνέπειες στο πώς εκφορτίζονται η ιονόσφαιρα στη γη, άρα στους κεραυνούς. Εμείς η Δυτική Ελλάδα πάσχει από κεραυνούς και έχουμε και θύματα κάθε χρόνο από ανθρώπους που δεν έχουν συνειδητοποιήσει ότι όταν κολυμπάνε, πολλοί κεραυνοί είναι το καλοκαίρι, το κεφάλι μας είναι το πιο ψηλό σημείο στον ορίζοντα και μάλιστα είναι και πολύ ελκυστικό στον κεραυνό για να πέσει επάνω του. Μάλιστα. Είναι καλός αγωγός. Πολύ ενδιαφέρον, κύριε καθηγητά. Κύριε Ευελπίδου, κάτι θέλετε να σημειώσετε νωρίτερα? Σε κάποιο σχόλιο που έκανε προηγουμένως ο συνάδελφος, ότι η αλλαγή των χρήσεων γης οδηγεί πολύ συχνά σε θέματα πλημμυρικού, όλο ένα και αυξανόμενου πλημμυρικού κινδύνου, θέλω να πω ένα πολύ απλό παράδειγμα και πολύ παραστατικό νομίζω σε όλους. Όσοι έχουμε ταξιδέψει στην νησιωτική μας Ελλάδα και στην νησιωτική Ελλάδα που έχει μεγάλες εκκλήσεις, θα έχουμε παρατηρήσει τους αναβαθμούς, τις αναβαθμίδες καλλιέργειας, πεζούλες αλλού τις λένε, πολύ χαρακτηριστικό τοπίο του ελλαδικού χώρου. Αυτοί οι αναβαθμοί καταρχάς γιατί τους φτιάχνανε. Ήταν ο τρόπος σε ένα απόκρημνο τοπίο οι άνθρωποι να έχουν επίπεδη περιοχή για να μπορέσουν να καλλιεργήσουν. Έτσι. Τόσο απλό. Αυτό όμως τι έκανε? Με το που δημιουργούσαμε σκαλοπάτια επίπεδα, όταν υπήρχε έντονη βροχόπτωση, η επιφανειακή απορροή καθυστερούσε να φτάσει στα κατάντι, στα χαμηλά. Γιατί είχε όλα αυτά τα σκαλοπατάκια, τα οποία είχαν και τη βλάστηση που είχαν, είχε χώμα το οποίο μπορούσε να απορροφήσει το νερό, εμπλούτιζε και τον υδροφορορίζοντα και όλα τα σχετικά.
άλλαξαν οι χρήσεις γης. Πώς άλλαξαν? Τα περισσότερα νησιά μας έγιναν πολύ τουριστικά. Οι άνθρωποι δεν έχουν λόγο να καλλιεργούν με τόσες δυσκολίες σε αυτά τα απόκρημνα τοπία και να φτιάχνουν ξανά και ξανά τους αναβαθμούς. Οπότε άρχισαν να ασχολούνται με τον τουρισμό. Αποτέλεσμα, οι αναβαθμοί ολοένα και εγκαταλείπονται, καταστρέφονται. Να και κάτι άλλο που αυξάνει τις πλημμύρες στα κατάντη, που καθυστερεί τον εμπλουτισμό του υδροφόρου ορίζοντα και που οδηγεί στο να χάνουμε το έδαφος. Όπως είπαμε ότι αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος, αν θελήσουν αυτοί οι άνθρωποι να επιστρέψουν πίσω, δεν θα μπορέσουν, γιατί το έδαφος πια δεν υπάρχει, έχει φύγει, έχει πάει στη θάλασσα. Έχει έρθει ένα ερώτημα που θέλω αμέσως τώρα να θέσω στη συζήτηση και βλέπετε όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά. Να πω μόνο ότι αμέσως μετά θα δούμε πώς η τουριστική δραστηριότητα που αναπτύσσεται κυρίως στα νησιά φέρνει επιβάρυνση στις παραλίες. Τόσο στις παραλίες όσο και στο βυθό. Η ερώτηση που μας έχει έρθει λέει το εξής, αν θέλετε να τοποθετηθείτε εσείς, κυρία Ευγενίδου. Στις νησιωτικές περιοχές της Ελλάδας το φαινόμενο των μειωμένων βροχοπτώσεων είναι έντονο. Έτσι το νερό φαίνεται να λιγοστεύει σε αντίθεση με τις ανάγκες που αυξάνονται. Οι κάτοικοι και οι φορείς στρέφονται στη λύση των γεωτρήσεων προκειμένου να καλυφθούν οι ανάγκες. Πώς αυτή η πρόσκαιρη λύση θα επηρεάσει στο μέλλον τα νησιά μας? Χτύπησε στην καρδιά των προβλημάτων της νησιωτικής Ελλάδας. Η αλήθεια είναι ότι οι γεωτρήσεις είναι μια πρόσχερη λύση, ειδικά σε περιοχές οι οποίες είναι παράκτιες, γιατί πολύ απλά σταδιακά τραβάμε θαλασσινό νερό και καταστρέφουμε όλο τον υδροφόρο ορίζοντα. Μαζί με τον υδροφόρο ορίζοντα καταστρέφουμε και τα εδάφη, γιατί γίνονται πιο αλμυρά και άρα λιγότερο ικανά. Ταυτόχρονα αυτή η περιοχή έχει αυξημένες ανάγκες, γιατί δεν έχει πια τους κατοίκους που είχε, αλλά έχει πολλαπλάσιο κόσμο τον οποίο πρέπει να καλύψει κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Και το κερασάκι στην τούρτα είναι και όλες οι πισίνες, γιατί παρότι έχουμε τη θάλασσα στα μερικά μέτρα, εμείς θέλουμε την πισίνα, η οποία πρέπει να έχει γλυκό νερό. Η λύση είναι σε εμάς τους ίδιους. Ο καθένας από εμάς μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που λειτουργεί, μπορούμε να βάλουμε ένα λιθαράκι στο να βοηθήσουμε την κατάσταση. Δεν πρέπει να τα περιμένουμε όλα από τους λήπτες αποφάσεων. Ο καθένας από εμάς μπορεί να κάνει κάτι. Ποιο είναι αυτό το κάτι? Όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, πάμε σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης. Οι αναβαθμοί χρειάζονται. Πέρα από το ότι είναι ένα κλασικό, όμορφο πολιτιστικό στοιχείο του ελλαδικού χώρου, θα βοηθήσει τον εμπλουτισμό των υδροφόρων οριζόντων. Δεν θα χάσουμε τα εδάφη, δεν θα έχουμε πλημμύρες. Και είναι και όμορφο. Το επόμενο. Πολλές πισίνες. Και σε μένα αρέσουν οι πισίνες, αλλά πολλές πισίνες και δεν μας περισσεύει το γλυκό νερό. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή νησιά που δεν έχουν γλυκό νερό, που δεν βγάζουν το καλοκαίρι και που ξέρουν ότι σε λίγο καιρό η βρύση θα σταματήσει να ρέει νερό. Πρέπει κάτι να κάνουμε εμείς. Μπορώ να σας πω τι πρότεινε ο Αριστοτέλης να κάνουμε? Ελάτε για να βγούμε και λίγο σε διεθνές μετά περιβάλλον, κύριε καθηγητά. Μια ιδρία, ένα πιθάρι πύληνο και βάλτε το, λέει, μέσα στη θάλασσα και αφήστε το εκεί λίγες ώρες, δεν λέει ώρες, λέει αφήστε το για κάποιο διάστημα, και σιγά σιγά το νερό που θα περάσει από τους πόρους του πύληνου είναι πόσιμο και δροσερό και επωφελές. Αυτό είναι το φαινόμενο της οσμόσεως. Επίσης υπάρχει αφαλάτωση. Η αιτία που είμαστε στην κατάσταση που είμαστε είναι η ανοδιοργάνωσια των νήσων της νησιωτικής Ελλάδος και της παράκτιας Ελλάδος. Είμαστε βυθισμένοι μες στη θάλασσα και λέμε δεν έχουμε νερό.
Το ίδιο είναι και η Σαουδική Φαντάζομαι όμως Αραβία. αυτό το οποίο περιγράφετε τώρα δεν χρειάζεται να υπογραφεί από όλο τον υπόλοιπο πλανήτη για να αποφασίσουμε εμείς σε επίπεδο τοπικό να κάνουμε κάτι εθνικό. Όχι, έχετε δίκιο, αυτό λέω. Γι' αυτό έλεγα για τις υπογραφές στην αρχή, γιατί προφανώς οι λήπτες αποφάσεων χρειάζεται να καθίσουν μαζί, να ακούσουν τους ερευνητές, να υπογράψουν, να συμφωνήσουν και να μην έχουμε τύπου περσινά ή προπέρσινα παραδείγματα ΗΠΑ που έκατσαν αλλά έφυγαν και τώρα ξαναέρχονται και θα το συζητήσουμε και αυτό το κομμάτι. Ναι. Αλλά ταυτόχρονα και σε εθνικό και τοπικό επίπεδο υπάρχουν ευθύνες. Όχι απλά υπάρχει περιθώριο να γίνει κάτι, υπάρχουν ξεκάθαρα ευθύνες. Τεράστιες ευθύνες και υποθέτω και τεράστια συμφέροντα. Ο Γκάντι αυτός είναι ο κύκλος των συμφερόντων. Θέλω να μου επιτρέψετε να πάμε στην Ανταρκτική, κύριε καθηγητά, συγγνώμη. Γιατί συνήθως όταν αναφερόμαστε στο λιώσιμο των πάγων, περιστρέφεται η συζήτηση γύρω από τον αρκτικό κύκλο. Το ερώτημα όμως τίθεται τι γίνεται στην Ανταρκτική και γι' αυτό το λόγο μιλήσαμε με την επικεφαλής των προγραμμάτων στην Ανταρκτική του Νορβηγικού Πολικού Ινστιτούτου, Μπριγκίτ Νιώσα, η οποία μας μετέφερε στη συνέντευξη που θα παρακολουθήσουμε την κατάσταση έτσι όπως καταγράφεται αυτή τη στιγμή με τα τρέχοντα δεδομένα. Ms. Birgit Njosa, thank you very much for taking the time for this interview. I know that you have been working for more than 26 years at the Norwegian Polar Institute, and I guess you've been a lot to the Antarctic. Which areas of the Antarctic is climate change affecting mostly? I would say if you look at Antarctica, you can look at, there's an eastern part and there's a western part, and the western part certainly is the area where you will see changes more visibly than the eastern part. And I'll come back to the fact that eastern part is also changing, of course. But West Antarctica, we have seen a very large raise in temperature over the 50 last years. And in addition, the ocean is warming around in the area. So there we see that the ecosystem is changing. The ice and snow is disappearing. There's more ice-free areas appearing, more vegetation coming, and we see that some species are changing their habitats and the size of the population and so on. East Antarctica is also changing in the sense that slowly both ocean temperatures and changes in air temperatures in the combination affect the ice and therefore more the physical geography rather than the life that we often talk about when we talk about the changes. The impact of climate change in the Arctic, I have a feeling that is discussed more often in the media than climate change in the Antarctic. Why is that? Yeah, that's interesting. I think you're right. Coming from an Arctic country myself, we hear much more about the changes in the Arctic. I think the main reasons probably are, number one, that the very quick and rapid changes in the climate there have a very much more visible impact, I guess, in the sense of seeing that the sea ice is disappearing. You see that there are changes in the biota and so on. And not the least, there are people who live in the Arctic who can talk about the changes that they're observing. And again, I'll just have to stress that that doesn't mean that changes aren't happening in the Antarctic. And I think there are many reasons to be quite aware of what's going on. And if I may, I'd like to point to three areas of change in the Antarctic that we should be at least vigilant about. One is, of course, that the Antarctic is quite key in driving the global climate system. So any small changes in the ocean or the atmosphere or combination of that in the Antarctic can have rippling effects into the full climate system of the world and where we live. Secondly, of course, there's a lot of ice in Antarctica, as we know, and if that ice or some of that ice melts, we will have sea level change, and we know that's happening. It's happening faster, and that's going to be a challenge for low-lying societies around the world, of course. And the third is the ecosystems or the marine systems around Antarctica, which are also slowly changing due to these changes in the physical surroundings. And the biological system of the marine environment around Antarctica also has influence on the full global marine system and the ecosystem services of the oceans in the entire world. So those are big questions, but I think those are quite key to keep in mind, even if
we don't talk so much about Antarctica. That is quite key to remind ourselves about. What do your teams study in the Antarctic, and what are your research interests there? Maybe I would point to two directions that our institute is particularly interested in. And one is we want to contribute to fill the knowledge gaps of how the Antarctic climate system affects the global climate system. And for us, it's especially important to look at the interaction between the ocean and the ice shelves and how that changes with changing temperatures and how that again affects the system. Also the ice sheet across Antarctica, how that changes in the dynamics of that, because that has to do with ice reaching the sea and then sea level rise. And then we also look at past climate. To understand past climate is actually to understand future climate. So those are key in understanding climate processes. And then another track that is of interest to us is to study exactly the processes and the changing processes due to climate change in the ecosystems surrounding the Antarctic continent in the marine system. Many believe that global warming is causing a very slow and steady melting of the ice sheets, as you said before. Is this the case, or should we expect more abrupt changes in the future? Yeah, that's $1 million question, I think. At this stage, we're slowly seeing that changes are happening in Antarctica. Warmer ocean water are intruding in under the ice shelf surrounding Antarctica and melting them from underneath, I guess, and then they break up, and then the ice sheet on the continent starts to flow out quicker than before, and in particular in West Antarctica, as we talked about. This is, at this stage, a slow process, although it's happening quicker than before. But there are so many knowledge gaps. And what we are concerned about is that we are reaching a point where you get to a trigger point where you sort of lose control of the ice shelves around the continent, and they all, or many of them, break up, and you sort of get a rush of ice coming out. This is maybe a too dramatic picture, but more than before. And if you get that trigger point and this starts to evolve, then things will go quicker and quicker. Thank you very, very much for this interview. Λοιπόν, ήταν η Μπριγκίτ Νιώσα, επικεφαλής, όπως είπαμε, των προγραμμάτων στην Ανταρκτική από το Νορβηγικό Πολικό Ινστιτούτο και τα όσα είπε στον συνάδελφο δημοσιογράφο Θανάση Τρομπούκη. Και θα ήθελα σε αυτό το σημείο, με τις όσες πληροφορίες έχουμε μέχρι τώρα ακούσει και συγκεντρώσει στη σημερινή μας συζήτηση, να μπούμε στο μεγάλο ερώτημα του πώς προσαρμοζόμαστε στα νέα δεδομένα και να περάσουμε στο κομμάτι της πράξης μέσω ποιων πρακτικών και ποιων τρόπων. Κυρία Βελπίδου, θέλω να ξεκινήσω από εσάς, γιατί μετά από όσα ακούσαμε αναφορικά με την στάθμη της θάλασσας, πώς μπορούμε πιο συγκεκριμένα να δούμε πώς μπορούμε να προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα και να προστατεύσουμε ταυτόχρονα και να προστατευτούμε όμως, να προστατεύσουμε και όσα έχουν μείνει ακόμα αναλύωτα, αλλά και να προστατευτούμε από όσα περιγράψατε ότι εκτιμάτε ότι θα έρθουν. Θα πιαστώ από μία φράση που ακούσαμε πριν από λίγο στην συνέντευξη. Είπε, μελετάμε το παρελθόν για να μπορέσουμε να έχουμε στοιχεία και να κατανοήσουμε το μέλλον. Πρέπει να κοιτάξουμε τη φύση, πρέπει να κατανοήσουμε τη φύση, πρέπει να διαβάζουμε αυτό που μας δείχνει η φύση. Θα σας δείξω κάποιες φωτογραφίες που η φύση επίσης μίλησε από μόνη της. Ας δούμε. Εδώ. Τι βλέπουμε. Είναι μία περιοχή που έχει τέτοια χαρακτηριστικά που είναι το νούμερο 1 σε κίνδυνο από την μεταβολή της θαλάσσιας στάθμης.
καταλαβαίνετε ότι είναι επίπεδη περιοχή, είναι πολύ χαμηλό το ανάγλυφο. Όταν θα ανέβει η στάθμη της θάλασσας, όλη αυτή η περιοχή θα καλυφθεί από θάλασσα. Για δείτε, μισό λεπτό να σας σημειώσω. Ας δούμε λοιπόν αυτή εδώ την περιοχή. Τι θέλω να σας δείξω σε αυτή την περιοχή που τράβηξα την κόκκινη γραμμή. Βλέπετε κάτι που είναι ελαφρώς βυθισμένο. Αυτό που βλέπουμε ελαφρώς βυθισμένο είναι μία απολιθωμένη αρχαία παραλία. Η παραλία που βλέπουμε σε αυτό εδώ το σημείο πριν 1500 χρόνια βρισκόταν εκεί που σας έδειξα προηγουμένως, βρισκόταν εδώ και απολιθώθηκε. Εάν πάμε πιο πίσω στο χρόνο, πιο βαθιά, στην ίδια περιοχή, βλέπετε κάποιες άλλες γραμμές βυθισμένες, πιο βαθιά, στα 3 μέτρα, 3.000 χρόνια πριν από σήμερα, 5.000 χρόνια πριν από σήμερα, έχουμε βυθισμένες αρχαίες παραλίες. Αυτές οι βυθισμένες αρχαίες παραλίες, εδώ, εάν αυτή την περιοχή τη δούμε κάποια μέρα που έχει αέρα και έχει κύμα, καταρχάς να πούμε ότι είναι μια περιοχή που δέχεται πολύ κύματισμό, έτσι. Όμως βλέπετε ότι δεν διαβρώνεται, αντιθέτως έχει αμμώδη παραλία, με χαμηλές στείνες, μια όμορφη λιμνοθάλασσα από πίσω, έτσι. Ένα ανάγλυφο το οποίο, ένα περιβάλλον, είναι τροτό στην διάβρωση και στην μεταβολή της θαλάσσιας στάθμης εξαιτίας της κλιματικής αλλαγής. Ταυτόχρονα όμως είναι πολύ προστατευμένο. Και είναι πολύ προστατευμένο γιατί υπάρχουν αυτές οι αρχαίες παραλίες, οι βυθισμένες, οι απολιθωμένες, όπου το κύμα καταναλώνει την ενέργειά του πάνω εκεί και φτάνει στην παραλία τη σημερινή με μειωμένη κυματική ενέργεια και δεν συμβαίνει τίποτα. Άρα δεν πρέπει να τα καταστρέφουμε, δηλαδή το ακριβώς αντίθετο από αυτό που συμβαίνει. Ακριβώς. Και ταυτόχρονα, να δείτε εδώ μία αντίστοιχη περιοχή, πάλι αυτές τις αρχαίες παραλίες βυθισμένες. Βλέπουμε όμως τη σημερινή με αμμοθήνες. Ούτως ή άλλως ένα περιβάλλον με αμμοθήνες είναι από μόνο του τροτό στην ανύψωση της θαλάσσιας στάθμης και στη διάβρωση κτλ. Λοιπόν, εδώ το ίδιο. Βλέπετε λοιπόν ότι η φύση έχει μεριμνήσει στο να προστατεύσει. Συνήθως εμείς οι άνθρωποι ερχόμαστε και επειδή αυτά τα βραχάκια μπορεί να μας ενοχλούν, να μην είναι τόσο εύκολο να μπούμε στη θάλασσα, μπορεί να μας χαλάνε τη βολή μας, τα βγάζουμε. Τα βγάζουμε γιατί δεν ξέρουμε. Εδώ μπαίνει και ένα άλλο θέμα της εκπαίδευσης που ίσως να πρέπει να το σχολιάσουμε αργότερα. Τα αφαιρούμε. Έχουμε κάνει κάτι τέτοιο στη Νότια Αττική. Μέσα σε 10 χρόνια χάθηκε η παραλία. Χάθηκε, εξαφανίστηκε. Και επειδή μίλησα προηγουμένως για αμμοθήνες, να κάτι άλλο που κάνουμε εμείς και θα πρέπει να μην κάνουμε έτσι ώστε να μην ενισχύουμε αυτά που ούτως ή άλλως συμβαίνουν. Γνωρίζουμε όλοι τις δραστηριότητες των ανθρώπων σε περιβάλλοντα τα οποία είναι πολύ τροτά, όπως είναι αυτά των αμμοθηνών, όπως τα αυτοκίνητα που κάνουν ό,τι κάνουν. Είδαμε και πολλά σχόλια και για ταινίες που προβλήθηκαν δυστυχώς στην τηλεόραση, την ελληνική τηλεόραση. Άλλες δράσεις που γίνονται από τοπικές αυτοδιοικήσεις ή με την ανοχή των τοπικών αυτοδιοικήσεων που επιπεδώνονται οι αμμοθήνες προκειμένου να έχουμε τα τραπεζοκαθίσματά μας και οτιδήποτε άλλο. Δείτε το γράφημα που έχω στο κάτω μέρος της εικόνας. Είναι η τοπογραφική τομή που βλέπετε, σας έχω βάλει στην πάνω εικόνα ένα ΑΒ. Έχει γίνει λοιπόν μια τοπογραφική τομή κατά μήκος του ΑΒ. Λοιπόν, δείτε πού είναι η θάλασσα. Εδώ είναι το 0. Παρεμβάλλονται οι αμμοθήνες που βλέπετε, δρόμοι ενδιάμεσα. Και εδώ είναι ο υδροβιότοπος που βλέπουμε εδώ πίσω. Ο υδροβιότοπος, παρατηρήστε το υψόμετρό του. Είναι κάτω από τη στάθμη της θάλασσας. Τι το προστατεύει λοιπόν από την θαλάσσια στάθμη και τι το προστατεύει από την ανύψωση της θαλάσσιας στάθμης? Οι αμμοθήνες. Όταν ερχόμαστε εμείς, επειδή δεν ξέρουμε και τις καταστρέφουμε, για τον ΑΒ λόγο, όταν θα καταστραφούν,
το νερό θα φτάσει εδώ πίσω. Μάλιστα. Είναι νομίζω πιο κατανοητό και πιο εμφανές δεν θα μπορούσε να είναι αυτό το οποίο περιγράφεται, κυρία Ευγενίδου. Κύριε καθηγητά, τι σημαίνει προσαρμογή στα νέα δεδομένα? Πώς μπορεί να είναι ρεαλιστική η προσαρμογή στα νέα δεδομένα τόσο του ανθρώπου μεμονωμένα σε ατομικό επίπεδο, σε επίπεδο ατομικής ευθύνης? Έχει γίνει έτσι και μια εύχρηστη έκφραση αυτή. Αλλά και πώς μπορεί να είναι ρεαλιστική αυτή η ατομική ευθύνη και δράση όταν υπάρχουν από τη μία τα συμφέροντα που ηθίξατε, όταν υπάρχει έλλειψη εκπαίδευσης που έθιξε η κυρία Ευγενίδου και όταν δεν υπάρχει και Ευελπίδου, με συγχωρείτε, και όταν δεν υπάρχει και η συμφωνία, έτσι μια σύσσωμη αντιμετώπιση των κεντρικών πια λιπτών αποφάσεων των ηγετών κρατών, χωρών κτλ. Λοιπόν, καταρχήν ας μιλήσουμε λίγο οικονομικά. Το κόστος της κλιματικής αλλαγής στη χώρα μας, αν δεν κάνουμε τίποτα, από την έκθεση της Τραπέζης της Ελλάδος του 2011, προέκυψε ότι μπορεί να φτάσει και να ξεπεράσει τα 700 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή διπλάσιο... Για την Ελλάδα μόνο. Για την Ελλάδα μόνο. Διπλάσιο του εξωτερικού μας χρέους. Εάν προσαρμοστούμε, αυτό το κόστος μένει το μισό. Τι θα πει προσαρμοζόμαστε? Υπάρχει και μια έκφραση κοινωνική για τους κοινωνιολόγους. Είναι, λέει, απροσάρμοστος. Εάν δεν προσαρμοστούμε, πραγματικά η μη προσαρμοστικότητα στον πλανήτη θα οδηγήσει στα εξής. Παράδειγμα, ας πούμε ότι δεν είχαμε προσαρμοστεί στην απαγόρευση των ουσιών που καταστρέφουν το στρώμα του όζοντος. Και δεν υπήρχε το πρωτόκολλο του Μόντρεαλ που τις απαγόρευσε. Σήμερα όλοι θα δουλεύαμε τη νύχτα για να αποφύγουμε τον ήλιο και το πρωί θα κοιμόμασταν. Το λέω έτσι χαριτολογώντας για να δείξω πόσο σημαντικές είναι αυτές οι δράσεις. Επομένως, αν η ανθρωπότητα έμενε απροσάρμοστη, τώρα θα ήμασταν στη δουλειά μας και όχι σε αυτή την ωραία εκπομπή που οργανώσατε. Τι σημαίνει προσαρμογή? Προσαρμόζομαι σημαίνει ότι ακολουθώ κάποιους κανόνες και δημιουργώ εγκυοβελτιωτικά έργα έτσι ώστε να μειώσω τις συνέπειες της ανθρωπογενούς κλιματικής αλλαγής. Η προσαρμογή ξεκινάει από το να γίνουμε λίγο πιο τσιγκούνιδες, λιγότερη χρήση στους φυσικούς πόρους, εξοικονόμηση του νερού είναι μεταξύ αυτών, αλλά και εξοικονόμηση ενέργειας, γιατί η ενέργεια είναι κοστοβόρα. Είτε αυτή προέρχεται από τον ήλιο, είτε από το πετρέλαιο, μπορούμε να την εξοικονομήσουμε. Η χώρα μας είναι μια χώρα πολύ πλούσια σε εναλλακτικές πηγές ενέργειας. Θέμα προς συζήτηση μεμονωμένο. Μεμονωμένο. Αλλά έχει ήλιο, έχει άνεμο που είναι τόσο ισχυρός το καλοκαίρι στο Αιγαίο όσο είναι και ο ήλιος. Γι' αυτό έχω πει πολλές φορές ότι έχουμε 2 ήλιους στη χώρα μας και έχει και τη γεωθερμία, η οποία σε μερικές περιπτώσεις, ιδίως στις Κυκλάδες, στη Μήλος, στη Σαντορίνη, στην Ίσυρο που είναι και η Φέστη όπως ξέρετε, στο Γυαλί που είναι δίπλα και σε πολλές άλλες περιοχές υπάρχει γεωθερμία την οποία θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε σε ορισμένα νησιά ακόμα και για αφαλάτωση του ύδατος. Επομένως, γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι η προσαρμογή περιλαμβάνει σειρά δράσεων οι οποίες θα οδηγήσουν και σε ικανοποίηση του κέρδους. Προηγουμένως πήγα να σας πω ότι ο Μαχάτμα Γκάντι είπε η γη, λέει, μπορεί να τους θρέψει όλους και να αυξάνει ο πληθυσμός, αλλά δεν μπορεί να τους ικανοποιήσει όλους. Λοιπόν, εδώ με την κλιματική αλλαγή είναι μια μοναδική ευκαιρία και να τους θρέψουμε όλους και να τους ικανοποιήσουμε όλους. Γιατί? Διότι οι νέες μορφές ενέργειας και οι νέες πόλεις που θα δημιουργηθούν κατά ανάγκη θα είναι πιο ήσυχες, λιγότερη ρήπη, πιο χρηστικές και πιο
εύκολη η κυκλοφορία των οχημάτων, ο δε θόρυβος σχεδόν μηδενίζεται. Έχει έρθει ένα ερώτημα από μία μαθήτρια της πρώτης γυμνασίου. Τι θα πρέπει να κάνουν οι νέοι, τα παιδιά, για να μειώσουν τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής και πόσο σημαντική θα είναι αυτή η βοήθεια. Είναι η Μαρία Ινές Βαμβούκου από την πρώτη γυμνασίου. Έχω μια περιβαλλοντική λέσχη με τους φίλους μου και θα ήθελα να ξέρω τι να συστήνω στους φίλους μου να κάνουν. Κύριε Ζάνη, μπορούμε απλά να πούμε, να πείτε 1, 2, 5, 10 σημεία που αξίζει αυτή τη στιγμή αυτή η νεότερη γενιά που μας παρακολουθεί να ακούσει και έχει την επιθυμία να επικοινωνήσει, δεν έχει την επιθυμία μόνο να ακούσει. Είναι ίσως και στην αρχή της ομιλίας αναφέρθηκα σε αυτό το θέμα. Σίγουρα η ατομική ευθύνη και η περιβαλλοντική συνείδηση... Πώς, αν είχατε μπροστά σας μαθητές της πρώτης γυμνασίου, πώς θα τους το φέρνατε με παραδείγματα? Λοιπόν, να πούμε απλά παραδείγματα. Φεύγω από το σπίτι, κλείνω τα φώτα, δεν αφήνω να παίζει τηλεόραση πολλές ώρες χωρίς να τη χρησιμοποιώ, δεν υπερκαταναλώνω νερό, χρησιμοποιώ την ανακύκλωση, σέβομαι τη φύση. Όλα αυτά είναι θέματα που ο καθένας μπορεί να έχει την περιβαλλοντική ευαισθησία και αυτό είναι κάτι το οποίο χτίζεται μέσα από την παιδεία. Δεν είναι κάτι το οποίο πρακτικά έρχεται και μας μεταφέρεται ξαφνικά. Εγώ θυμάμαι ποια ήταν πριν 20-30 χρόνια η αντιμετώπιση σε περιβαλλοντικά θέματα. Σχεδόν πολλές φορές γελούσε ο κόσμος όταν, παραδείγματος χάρη, έκανες μια παρατήρηση, μη καπνίσεις μέσα σε ένα κλειστό χώρο, θεωρούταν... και αυτό είναι, εντάξει, είναι ρύπανση βέβαια, δεν έχει θέμα με την κλιματική αλλαγή, αλλά είναι σεβασμός προς τον άλλον και στην κατάσταση του ατμοσφαιρικού αέρα. Εγώ βλέπω ότι σταδιακά χτίζεται μια περιβαλλοντική... Είμαι από τους αισιόδοξους. Ναι. Έτσι πιστεύω. Αν μπορώ να παρέμβω. Ναι, δεν υπήρχε την εποχή της δεκαετίας του 80, διότι είχα κάνει γκάλοπς στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και ήταν μόνο 4-5% αυτοί που πίστευαν ότι το περιβάλλον... Άρα δεν είχε επικοινωνηθεί και σωστά όμως. Και εδώ ξεκινάμε στις ευθύνες της επιστημονικής κοινότητας και βεβαίως μετά της επικοινωνίας που είναι ο χώρος της επικοινωνίας και των media. Θέλω όμως να πάω στην κυρία Αράλη, διότι αυτό το παράδειγμα το οποίο έθιξε μέσω από το ερώτημά της και μέσα από τη δραστηριότητα που έχετε, επειδή έχουμε κάνει διαλόγους για αυτό το θέμα, για το πόσο βαριά για το περιβάλλον είναι η βιομηχανία της μόδας, ως μεμονωμένο ζήτημα προς συζήτηση, έχει να κάνει και με το πώς και τι καταναλώνω. Έχει να κάνει με το πώς συμπεριφέρομαι ως καταναλωτής και δεν περιορίζεται μόνο στο αν τα καλαμάκια από πλαστικά θα γίνουν χάρτινα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, αλλά έχει να κάνει με όλη την αλυσίδα της κατανάλωσης και της συμπεριφοράς που έχω και ως καταναλωτής. Θέλω λοιπόν να επαναλάβετε το ερώτημά σας, αλλά και να τοποθετηθείτε πάνω σε αυτόν τον τομέα τον οποίο εκπροσωπείτε το χώρο αυτό. Εγώ ουσιαστικά με αφορμή την αγάπη μου για το ρούχο προχώρησα στη διαδικασία αυτού του μη κερδοσκοπικού οργανισμού όταν ανακάλυψα ότι η βιομηχανία της μόδας είναι η δεύτερη ρυπογόνος και μάλιστα ακολουθεί μετά η αεροπορία και η ναυτιλία. Αυτό ήταν κάτι που με έφερε εντυπωσιακό. Πραγματικά προευθυνών, γιατί όταν δεν ξέρεις κάτι δεν έχεις και ευθύνη. Όταν όμως γνωρίζεις κάτι έχεις την ευθύνη να κάνεις κάτι γι' αυτό. Οπότε μετά άρχισα να παρατηρώ τους λόγους για τους οποίους ψωνίζουμε και ότι θα έπρεπε να καταργήσουμε τον όρο shopping therapy. Το shopping therapy δεν διευκολύνει κανέναν. Θα πρέπει να γίνουν πάρα πολύ έντονες επικοινωνιακές καμπάνιες από τα σχολεία κιόλας, να αντιληφθούμε τι σημαίνει αγοράζω ένα μπλουζάκι με €1, πόσες φορές θα το βάλω, που ουσιαστικά βλέπουμε ότι το φοράμε μέχρι 9 φορές και μετά τελειώνει, αν θα το βάλω, γιατί υπάρχουν πιθανότητες που το 30% των ρούχων που αγοράζουμε δεν τα φοράμε ποτέ και αυτή η κίνηση που θα κάνω, που θα πάω στο μαγαζί να το αγοράσω, τι επίπτωση θα έχει στον πλανήτη. Τι γίνεται μετά το ρούχο και υπό ποιες συνθήκες έχει παραχθεί. Και από ποιες συνθήκες έχει παραχθεί και αν έχει παραχθεί με τις κατάλληλες προϋποθέσεις εργασιακά,
για τους ανθρώπους που τα παράγουν. Όλο αυτό λοιπόν είναι ένας τεράστιος κύκλος. Ισχύει ακόμα, γιατί μιλάμε τώρα για τη γνωστή τη σούπερ μάρκετ κατανάλωση στη μόδα. Ναι. Ισχύει, είναι πολύ ελκυστική οικονομικά, δεν έχει όμως... Είναι πολύ ελκυστική οικονομικά, αλλά αντίστοιχα δεν έχει διάρκεια. Ακριβώς. Και η ζημιά είναι πολύ μεγάλη και δεν μπορεί να ενισχύσει και ουσιαστικά τη σοβαρή ιστορία της μόδας. Είναι τελείως διαφορετικό να πάω να φτιάξω ένα tailor-made ρούχο με ακριβά υλικά, το οποίο θα φορέσω πολύ περισσότερες φορές και όταν θα κλείσει το χρόνο του στη δική μου ντουλάπα θα μπορέσω ή να το χαρίσω. Δεν θα χρειάζεται να καεί. Ή να το επιστρέψω για πρώτες ύλες. Ναι, δεν θα χρειάζεται να καεί, όπως πολλά από αυτά τα ρούχα τα οποία ξεμένουν. Τα fast fashion ουσιαστικά, Τα fast fashion ακριβώς, επειδή είχε υπάρξει και μία πράσινη τάση ανακυκλωμένων υλικών και θυμόμαστε πόσο ήταν το 1%. Άρα ας αναρωτηθούμε τα υπόλοιπα 99 γιατί δεν ανακυκλώνονται και εκτός από αυτό και πού πάνε μετά, πώς καταστρέφονται όταν πια δεν κυκλοφορούν στην αγορά. Και θα πρέπει να δούμε και ουσιαστικά την αντικατάσταση της γραμμικής οικονομίας, της γραμμικής ανακύκλωσης, δηλαδή αγοράζω, καταναλώνω, τα πάω για ανακύκλωση, το πετάω. Αυτό δεν ισχύει και το δείχνουν τα αποτελέσματα που έχουν γίνει από έρευνες. Με την κυκλική οικονομία αγοράζω λίγο πιο ακριβά, ποιοτικά, χρησιμοποιώ και όταν δεν μου κάνει πια, συνεχίζει το ταξίδι του στον χρόνο, προσθέτοντας αξία στον επόμενο που θα το παραλάβει ή στην επιστροφή για πρώτες ύλες. Οπότε ουσιαστικά έχουμε πολύ μεγάλη οικονομία στις πρώτες ύλες του πλανήτη και αυτό είναι που αποσκοπούμε. Θέλατε να τοποθετηθείτε. Πάνω στο θέμα της προσαρμογής. Κύριε καθηγητά, έχουμε δει ότι το καμπανάκι έχει ηχήσει και έχουμε την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, που τι περιλαμβάνει στην ουσία, είναι ένα σχέδιο με φιλόδοξους στόχους, άρα στην ουσία με προσαρμογές. Προσαρμογές στην οικονομία, προσαρμογές στη γεωργία, προσαρμογές στις μεταφορές. Με βάση αυτό, είστε ικανοποιημένος από την ικανότητα προσαρμογής έστω της Ευρώπης, μην πάμε στις άλλες πύρους, σήμερα και πιστεύετε ότι αυτοί οι στόχοι είναι ρεαλιστικοί ή είναι αρκετά φιλόδοξοι για να τους πετύχουμε? Ναι, είναι πολύ καλή ερώτηση. Σε επίπεδο θερμοκρασίας, εγώ ανησυχώ ότι δεν θα μπορέσουμε να μην ξεπεράσουμε τους 2 βαθμούς Κελσίου. Τον 1,5 ζητάει η Πράσινη Συμφωνία μέχρι το 2050. Μετά έγινε μέχρι το 2040. Υπήρξε μία παλινοδία. Ακόμα όλοι ψαχνόμαστε. Η σταθεροποίηση του όλου συστήματος, ενός ακραίως μη γραμμικού συστήματος, είναι πολύ δύσκολο να την προβλέψει κανείς. Αυτό που είναι το αισιόδοξο στην Πράσινη Συμφωνία είναι ότι μας ξυπνάει και μας δίνει νέους ορίζοντες. Πρώτον, αυτοί που θέλουν να βγάλουν λεφτά, να συνεχίσουν να βγάζουν λεφτά. Δεν τους το απαγορεύει. Αυτοί που θέλουν να προστατεύσουν το περιβάλλον με όποιο κόστος, επίσης τους ενθαρρύνει. Και αυτό μπορεί να οδηγήσει πράγματι σε ένα καλύτερο μέλλον. Το αν θα μπορέσουμε να γλιτώσουμε αυτό που φωνάζω χρόνια. Να γλιτώσουμε ώστε το ακραίο να μην γίνει σύνηθες. Αν η καθημερινότητά μας είναι με ακραία φαινόμενα, το έχουμε χάσει το παιχνίδι. Επομένως, όλο το ζητούμενο της επιστημονικής κοινότητας σήμερα είναι να πιστούν οι ρηπαίνοντες όχι απλώς στο δόγμα ο ρηπαίνων πληρώνει, αλλά ο ρηπαίνων μπορεί να είναι κερδισμένος και να μην πληρώνει όταν δεν ρηπαίνει. Και επομένως αυτός που θα πάει σε βιώσιμη, και εδώ έρχομαι στην απάντηση σε εσάς, σε ένα βιώσιμο πλανήτη, ο βιώσιμος πλανήτης είναι πιο κερδοφόρος, πιο κοντά στον άνθρωπο και πιο, όπως το λέει η λέξη, πιο βιώσιμος. Άρα χρειάζεται καινοτομία εδώ ουσιαστικά, γιατί μιλάμε για ένα εξ ολοκλήρου διαφορετικό μοντέλο. Ακριβώς, ακριβώς. Και ένα κομμάτι είναι η κυκλική οικονομία, ένα κομμάτι είναι ακόμα και η ενδυμασία και η μόδα, όπως είπατε, αλλά είναι μια συνισταμένη
χιλιάδων τέτοιων δραστηριοτήτων, ναι, από το σούπερ μάρκετ, από το σουβλατζίδικο, συγχωρέστε μου που λέω έτσι αυτά. Αυτή είναι η καθημερινότητα. Ναι, την καθημερινότητά μας. Ναι. Πρέπει όλοι να αρχίσουμε να σκεπτόμαστε. Και στον κάδο που είπε ο κύριος Ζάνης, το παιδάκι αυτό το κοριτσάκι, ναι, καλό είναι να συζητήσει με τα άλλα τα παιδιά ότι πρέπει να κάνουν την προδιαλογή. Γυαλί πάει στον κάδο για γυαλί, χαρτί πάει στο χαρτί. Πάντως πάνε πολλά χρόνια που τα συζητάμε αυτά. Ναι, αλλά έχουν αρχίσει τα παιδιά να ενδιαφέρονται. Εμείς που ήμασταν, ήμουν εγώ στο σχολείο που προσπαθούσαμε. Ναι. Όταν ήσασταν εσείς στο σχολείο, ναι, η απάντηση στα γκάλοπ, στα δικά μας... Στην πράξη. Ναι, όχι, ήταν 4% τους έννοιαζε το περιβάλλον. Ναι. Τώρα στο σχολείο σας... Άρα οι πολιτικοί πηγαίνανε με βάση το ποιον ένοιαζε το περιβάλλον. Το σχολείο, μην την κάνουμε αυτή τη συζήτηση, κύριε καθηγητά. Μην την κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Έχετε δίκιο, δεν διαφωνούμε μεταξύ μας. Είναι πεπισμένοι. Αλλά κάτι πήγε λάθος εκεί, μεταξύ επιστημόνων και πολιτικής ηγεσίας. Όχι, οι επιστήμονες δεν φταίνε. Δεν είπα ότι φταίνε. Υπήρχε ένα κενό όμως. Κάποιος δεν άκουσε κάποιον. Το κενό ήταν, όπως σας είπα, η εξάρτηση στον λεγόμενο μαύρο χρυσό. Μάλιστα. Ο οποίος μαύρος χρυσός μπορεί να ήταν και το κάρβουνο, μπορεί να ήταν το πετρέλαιο, μπορεί να ήταν οτιδήποτε. Μάλιστα. Κύριε Ζάνη, θέλω να έρθουμε στο τρίτο σημείο της έρευνας, η προσαρμογή. Θέλω να μείνουμε σε αυτό το κομμάτι. Προσαρμογή και μετριασμός, ή θα τον αφήσουμε το μετριασμό για μετά? Εσείς θα μας εξηγήσετε πώς αυτά συνδέονται και για ποιο λόγο είναι απαραίτητα και τα δύο. Ναι, γιατί είναι πολύ σημαντική η προσαρμογή, γιατί ουσιαστικά σου χτίζεις την άμυνα για την αντιμετώπιση των φαινομένων που έρχονται. Πρώτα απ' όλα σημαίνει ότι υπάρχει ένα μικρό παράθυρο ανοιχτό, γιατί για να έχουμε την πολυτέλεια να μιλάμε για προσαρμογή, φαντάζομαι υπάρχει ένα πεδίο. Σαφώς και που υπάρχει μας το επιτρέπει, πεδίο. εννοώ. Ναι, υπάρχει πεδίο. Είπαμε όμως για την προσαρμογή αρκετά πράγματα, νομίζω, και για την κυκλική οικονομία, αλλά προσαρμογή είναι διαφορετική στους διάφορους κλάδους της οικονομίας. Άλλο σημαίνει προσαρμογή στη γεωργία, άλλο σημαίνει προσαρμογή για τις φυσικές καταστροφές, άλλο σημαίνει προσαρμογή για τον τουρισμό. Σε όλα αυτά χτίζεις όμως ένα σύστημα αντιμετώπισης για τα φαινόμενα τα οποία έρχονται. Δεν λύνεις το θέμα στην ουσία του, στη βάση του, έτσι. Εκεί είναι το κομμάτι του μετριασμού που για μένα, όπως και η προσαρμογή είναι σημαντικό, αλλά ο μετριασμός είναι μείζον θέμα, γιατί ουσιαστικά αλλάζει όλη τη φιλοσοφία που μπορεί να έχουμε για το μέλλον στον 21ο αιώνα. Και τι σημαίνει μετριασμός? Είπαμε ότι, και έχουμε καταλάβει ότι οι εκπομπές θερμοκηπικών αερίων, διοξειδίου του άνθρακα και άλλων, είναι επιβλαβείς και ουσιαστικά αυξάνουν τη θερμοκρασία του πλανήτη και έχουν άλλες επιπτώσεις. Ωραία. Και έρχεται και η Διακυβερνητική Επιτροπή για την Κλιματική Αλλαγή και λέει ότι με βάση τα δεδομένα που έχουμε και τις εκτιμήσεις που κάνουμε, ότι το πιο πιθανό, ο στόχος του 1,5 βαθμού Κελσίου που έχει θέσει και η Συμφωνία των Παρισίων, θα τον ξεπεράσουμε, αυτό είναι μέση εκτίμηση, έτσι, τα πρώτα χρόνια της δεκαετίας του 2030. Αυτό είναι κάτι κοντινό, δεν είναι κάτι μακρινό. Και εκτιμά επίσης ποιο είναι το υπόλοιπο του διοξιδίου του άνθρακα που μπορούμε να εκπέμψουμε για να φτάσουμε το στόχο του 1,5 βαθμού. Επομένως, όσο καθυστερούμε, η μείωση που πρέπει, το υπόλοιπο του διοξίδιου του άνθρακα που πρέπει να εκπέμψουμε, που μπορούμε να εκπέμψουμε, ουσιαστικά κάθε έτος που περνάει, οι μειώσεις πρέπει να γίνουν ακόμα μεγαλύτερες. Έτσι. Αυτό ουσιαστικά συνιστά το επίγον της δράσης σε παγκόσμια κλίμακα. Η Ευρώπη θα έλεγα ότι είναι πρωτοπόρος από όλες τις άλλες περιοχές και άλλες χώρες του πλανήτη, καθώς έχει θέσει κάποιους στόχους. Το 2020 είχε πει το 2020, μείωση 20%, χρήση εναλλακτικών πηγών ενέργειας στο συν 20%, είχε στόχους για το 2030, θέτει στόχους τώρα με το νέο κλιματικό ευρωπαϊκό νόμο της κλιματικής ουδετερότητας το 2050
Σίγουρα όμως η Ευρώπη από μόνη της δεν μπορεί να λύσει το παγκόσμιο πρόβλημα και για να είμαστε ρεαλιστές και πολλές φορές βλέποντας τα σενάρια που κοιτάμε, τα διαφορετικά σενάρια για των εκπομπών στο μελλοντικό κλίμα, δεν ξέρω πόσο αισιόδοξος μπορώ να είμαι ότι θα ακολουθήσουμε τα καλύτερα δυνατά σενάρια ώστε να περιορίσουμε τη θέρμανση του πλανήτη στον 1,5 βαθμό ή ακόμα και στους 2 βαθμούς Κελσίου. Κάπου είμαστε in the middle way, κάπου ενδιάμεσα, ανάμεσα στα πολύ ακραία, στα πολύ καλά και στα πολύ άσχημα σενάρια που δεν υπάρχει καθόλου μετριασμός. Αλλά αυτό, και θα ήθελα να το συζητήσουν και οι συνομιλητές μου, θέτει ένα προβληματισμό. Ωραία, μετριασμός, μείωση των εκπομπών. Πώς θα πάμε εκεί? Αυτό είναι ένα ερώτημα πολύ σοβαρό, γιατί το έθεσαν και οι συνομιλητές εδώ, ότι δίκαιη μετάβαση. Πώς θα γίνει αυτό? Και δεν είναι δίκαιη μετάβαση στην Ευρώπη, είναι δίκαιη μετάβαση παγκοσμίως. Θέτονται πολλά ζητήματα. Ακριβώς. Και δύσκολα διλήμματα. Και δύσκολα διλήμματα, ακόμα και εντός μιας χώρας πολλές φορές βλέπεις και ακούς διαφορετικές απόψεις για το πώς μπορούμε να φτάσουμε εκεί. Κοινός στόχος με δύσκολη προσέγγιση του στόχου. Για να μην είμαι απεσιόδοξος όμως, ακόμα και τα πολύ καλά σενάρια προλαβαίνουμε. Αρκεί όμως να δράσουμε σε παγκόσμια κλίμακα τώρα. Θα πάμε στην άλλη άκρη του Ατλαντικού και θέλω να συγκεντρώσετε, γιατί πλησιάζουμε και στο κλείσιμο σιγά σιγά, έχουμε ήδη ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο της συζήτησής μας, να συγκεντρώσετε τα οποιαδήποτε ερωτήματα ενδεχομένως έχετε. Θα περάσουμε όμως στην άλλη άκρη του Ατλαντικού να δούμε εκεί ένα άλλο δίλημμα, σε μια εντελώς διαφορετική εποχή που οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν περάσει. Εκεί γίνεται επεξεργάζεται ένα πολύ γενναίο, θα έλεγε κανείς, και μεγαλεπίβολο σχέδιο για την κλιματική αλλαγή μέσω μετάβασης αποκλειστικά και μόνο σε καθαρές μορφές ενέργειας. Συνομιλήσαμε λοιπόν, και συγκεκριμένα ο Θανάσης Τρομπούκης μαζί με την Σάσα Στάσχουικ, Senior Advocate στο Συμβούλιο Υπεράσπισης Φυσικών Πόρων, μια μη κερδοσκοπική διεθνή ομάδα υπεράσπισης του περιβάλλοντος που εδρεύει στις Ηνωμένες Πολιτείες, για να μας εξηγήσει τι περιλαμβάνει αυτό το σχέδιο, αλλά και ποιο εκεί είναι το αντίστοιχα πιο ευαίσθητο, αλλά και το μεγαλύτερο δίλημμα και το πιο ευαίσθητο ζήτημα, το οποίο θα πρέπει να λυθεί για να γίνει μια καθολική μετάβαση. Να παρακολουθήσουμε τι είπε. So, Ms. Stashwick, thank you very much for agreeing to this interview. Up until now, the international community has shown an absolute reluctance to adopt effective measures on climate change. Why is that? Well, I think I would disagree a little bit with the premise of the question. I think the international community has actually done a lot. It absolutely must do more to meet the challenges of climate change. We know this is an existential threat to the planet, to people, to wildlife. But the Paris Agreement includes commitments from all major emitting countries to cut their climate pollution and to strengthen those commitments over time. And we saw last year China committing to reaching carbon neutrality by 2060. We saw South Korea and Japan committing to zeroing out their emissions by 2050, alongside a number of other countries. What I like to emphasize is that climate change is not like an exam where you pass or fail. We can always do better at avoiding more warming. So really, we need to celebrate the progress to date and just, keep going. The US Congress right now is debating its most significant climate change bill ever, which will bring extraordinary changes in the country's energy sector. So what should we expect if this plan gets the necessary votes? Yeah, thank you so much for asking about that. I'm spending a lot of my time working on that these days. And I'll just say, I came to NRDC in mid-2008, so about 13 years ago. And that was the last time we had a window of opportunity this big to do something major on climate change. So
for us at NRDC, that means passing a strong budget reconciliation bill, and we are focused on 4 essential priorities. So the first is clean electricity, shifting to 100% clean sources of electricity by 2035. So this is, really the backbone of the effort. Number 2, clean transportation. In the United States, the transportation sector is now the largest source of climate pollution. And so what we saw coming out of the House, the investments in that bill, would dramatically deploy electric vehicles and also support making reliable, modern public transportation options available to more people. We also have 2 other priorities. Safe drinking water. The bill would fully replace aging lead drinking water pipes across the United States. These are pipes that are poisoning children's brains, especially in low-income communities of color. It's a major environmental justice issue that we are focused on. And number 4, getting toxic pollution out of our communities. We have a legacy of toxic pollution from the fossil fuel industry, uncapped orphaned oil wells, gas wells, and so forth. And the bill includes funding to remediate that. What impact will it have on the industrial decarbonization, and how will it affect each sector separately? Thank you for asking about that. So I spend about half my time working on industrial sector decarbonization. As you know, scientists are telling us that as a globe, we need to cut in half our emissions by 2030, and we need to achieve net zero emissions by mid-century if we're going to avoid the worst consequences of climate change. So put very simply, we don't hit our North Star climate goals unless we have a plan and policies in place for decarbonizing industries like cement and steel. Really critically, the path to zero emissions for these sectors, it's not through obsolescence or replacement the way that we think about fossil fuel refining, for example. The path to zero is through innovation, and we have to ensure that we have policies on the books today that incentivize investment today to deploy the advanced technologies that we know we're going to need in 2040 and 2050 to deeply decarbonize these sectors. So cleaning up these, heavy industry, it offers enormous emission reduction opportunities, but it also offers an opportunity to invest in our manufacturing sector, global competitiveness, high quality jobs. I know this is true in the United States. I'm sure it is true in other economies around the world. There's an enormous opportunity if we're going to be spending billions of dollars on infrastructure to build bridges, highways, roads, tunnels, rebuild federal buildings. All of that construction, at least some of that construction, but ideally all of that construction should be done using lower carbon materials. Να ξαναχτίσουμε ό,τι υπάρχει, αλλά το πώς, υπό άλλο πρίσμα. Έχουμε πολύ λίγα λεπτά ακόμα στη διάθεσή μας, 2-3 λεπτά το πολύ, οπότε αν θέλετε να κάνετε εν συντομία όμως παρακαλώ πολύ το όποιο ερώτημα. Ελάτε. Ευχαριστώ πολύ για το λόγο. Εγώ θα ήθελα να θίξω το κομμάτι της παιδείας, γιατί προηγουμένως ακούσαμε και από τους αγαπητούς καθηγητές πολλές φορές να αναφέρονται τη λέξη παιδεία. Άρα μιλάμε επί της ουσίας για την περιβαλλοντική εκπαίδευση, για να το πάμε στα σχολεία. Κάτι το οποίο μας λείπει ή είναι σε μικρό βαθμό. Μειώνεται, όπως μου έλεγε η κυρία Ευελπίδου πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, ότι όσο περνούν τα χρόνια και όσο πάνε χειρότερα τα πράγματα, μειώνονται οι ώρες. Ακριβώς. Ναι. Τι γίνεται, κάτι πρέπει να κάνουμε πάνω σε αυτό? Ενώ είναι κάτι το οποίο το χρειαζόμαστε περισσότερο από ποτέ, πρέπει τα παιδιά μας να μάθουν τι συμβαίνει, να καταλάβουν πώς πρέπει να φέρονται εκείνα, μιας που εμείς δεν τα καταφέραμε για τους εαυτούς μας. Και ταυτόχρονα, αφού θα ζήσουν σε ένα περιβάλλον πολύ πιο δύσκολο από αυτό που ζήσαμε εμείς, πώς θα προστατευτούν, χρειάζονται περισσότερο από ποτέ την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Εμείς στα σχολεία μειώνουμε τις ώρες και στο δημοτικό, στο μάθημα περιβάλλον, και στο γυμνάσιο που είναι η γεωλογία. Άρα λοιπόν από εκείνη την πλευρά δεν υπάρχει προφανώς
αντίστοιχη πολιτική βούληση. Ταυτόχρονα έχουμε πάρα πολλά εκπαιδευτικά προγράμματα που γίνονται με πρωτοβουλία, αν το θέλετε, της κρατικής μηχανής, των φορέων της δημόσιας εκπαίδευσης. Υπάρχουν τόσοι πολλοί εκπαιδευτικοί που θέλουν να βοηθήσουν σε αυτό, αλλά δεν υπάρχουν ώρες. Εάν τα βγάζει το σχολείο, δηλαδή κρατική είναι και η μία πρωτοβουλία, κρατική είναι και η άλλη, αλλά την ίδια ώρα όταν βγαίνει... Ναι. Υπάρχει μία ώρα στην εβδομάδα. Ναι. Αυτό είναι. Ναι. Συγγνώμη, η παιδεία είναι ευρύτατο θέμα. Ναι, αλλά από κάπου ξεκινάει. Ναι, και το κάπου έχει σχέση να κάνει σε κάθε βαθμίδα της εκπαίδευσης με διαφορετικό τρόπο. Ναι. Αλλιώς είναι η παιδεία στο παραμύθι του πατέρα και της μάνας στο παιδάκι, αλλιώς είναι η παιδεία του δασκάλου της πρώτων. Για όλη την αλυσίδα νομίζω πρέπει να μιλήσουμε. Εδώ και όλη την αλυσίδα. Ναι, αλλά η δικιά μας των καθηγητών, αυτό είναι το χειρότερο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όπου εκεί η παιδεία μας ίσως μπορεί να αποκτούμε και κάποια υπεροψία. Όλοι νομίζουν ότι τα ξέρουν όλα. Δεν είναι έτσι. Οι κλιματολόγοι είναι κλιματολόγοι. Οι γιατροί είναι γιατροί και οι γεωλόγοι είναι γεωλόγοι. Δεν ξέρει ο καθένας, δεν υπάρχουν παντογνώστες. Υπάρχει λοιπόν ένα μείγμα τάσεων παντογνωσίας, το οποίο πρέπει να το μειώσουμε, γιατί είμαστε Μεσόγειοι. Το ίδιο πρόβλημα έχουν και στην Ιταλία, το ίδιο έχουν και στη Μάλτα, το ίδιο έχουν και στην Αλεξάνδρεια. Επομένως, εγώ νομίζω... Γεωγραφικά όλοι εκείνοι που θα δεχτούμε πρώτοι και τις συνέπειες της κλιματικής εμείς θα τα δεχτούμε πρώτοι, και το θέμα της παιδείας που θέσατε πολύ σωστά είναι εκ των όνου κάνευ, είναι το απαραίτητο εργαλείο, όπως και η γενικότερη παιδεία. Έχουν φύγει, είπατε, η περιβαλλοντική εκπαίδευση, έχουν φύγει τα τεχνικά, η καλλιγραφία. Υπάρχει καλλιγραφία. Εσείς που είστε αρχιτέκτον, δεν θα θέλατε να δείτε να υπάρχει έκφραση τέχνης, υπάρχει μουσική, υπάρχει ποίηση. Μάλιστα. Τι υπάρχει, συγγνώμη. Ναι, όλα αυτά κάνουν την παιδεία που θα οδηγήσει τον γιατί άνθρωπο θα είναι πιο ολοκληρωμένη. Να πάει στο σωστό κάδο να ρίξει το γυαλί. Αφού υπάρχει επιτέλους αυτός ο κάδος. Άμα υπάρχει ο κάδος. Συγγνώμη, αλλά είναι και η δική μου γενιά. Είναι και η δική μου γενιά, η οποία επίσης δική μου γενιά έχει περάσει οικονομική κρίση, έχει περάσει κοινωνική κρίση, έχει περάσει η χώρα μου προσφυγική και περνάει ακόμα κρίση, για την οποία δεν μιλάμε κιόλας, και περνάει και την υγειονομική κρίση και δέχεται και όλη την κριτική από τις νεότερες γενιές για την κλιματική αλλαγή. Οπότε, όχι, η δικιά μου θα διεκδικήσω η δικιά σας πόσο μάλλον, ναι, θα συμφωνήσω σε αυτό. Αλλά έχουμε φτάσει στο σημείο να φταίει πλέον και η δική μου γενιά. Ναι. Άρα εδώ υπάρχει μεγάλο πρόβλημα γενεών με πολύ μεγάλη ευθύνη της ανθρωπότητας. Άλλο ερώτημα υπάρχει? Να κάνω ένα μικρό σχόλιο. Θέλω να... Ελάτε, πολύ γρήγορα, γιατί έχουμε δευτερόλεπτα για να σας ακούσουμε. Τα παιδιά μας θα σπρώξουν και τους μεγάλους. Όταν το 8χρονο μάθει τι πρέπει να κάνει, θα μαλώνει τη μαμά ή τον μπαμπά που δεν το κάνει. Άρα έχει προστιθέμενη αξία αυτό. Σας ακούμε. Ονομάζομαι Ψωμιάδου Γεωργία. Δεν έχουμε ακούσει κανενός το όνομα. Στο τέλος θα αναφέρω όλων σας τα ονόματα, γιατί σας ακούμε αφού λέτε το όνομά σας. Ναι. Είμαι θεατρολόγος και αν έχουμε χρόνο μου γεννήθηκε μία απορία με βάση το σήμερα, το τώρα, δηλαδή εποχή κορονοϊού. Η κλιματική αλλαγή μήπως επηρεάζει και τις ασθένειες και τον άνθρωπο τον ίδιο, δηλαδή μήπως βοηθάει στη μετάλλαξη των ιών, των ιώσεων, των λοιμόξεων, γενικότερα. Δηλαδή, εφόσον ακούω ότι το κύριο πρόβλημα που δημιουργεί η κλιματική αλλαγή είναι η άνοδος της θερμοκρασίας, ίσως ευνοεί τους ιούς, τις λοιμόξεις και όλα αυτά. Κύριε καθηγητά. Ναι. Έχουμε κάνει σχετική μελέτη ότι το λιώσιμο των πάγων, ιδίως στη Σιβηρία, μπορεί να αποκαλύψει εδάφη και να αποψύξει παλαιοϊούς, έτσι ονομάζονται. Αυτούς τους παίρνουν οι άνεμοι και κυρίως τα πουλιά και μπορούν να τους μεταφέρουν, ιδίως από τη Σιβηρία. Οι τροχές των πτηνών αλλά και των ανέμων είναι προς την Κίνα. 8 στις 10 πανδημίες ιών προέρχονται από την Κίνα. Δεν είναι τυχαίο τα τελευταία 100 χρόνια.
Και γι' αυτό είπαμε ότι κάτι πρέπει να συμβαίνει εκεί. Όταν τη στείλαμε για κρίση την εργασία, πέσαμε σε Κινέζους κριτές. Και ο ένας Κινέζος το έστελνε στον άλλον σαν μπάλα και τελικά έπεσε σε κάποιο Ευρωπαίο ο οποίος τα παιδέχθη και δημοσιεύτηκε η εργασία. Γενικά δεν βολεύει αυτή η υπόθεση, ότι δηλαδή αν λιώσουν όλοι οι πάγοι και αν αποψυχθούν παλαιοϊοί, θα έχουμε εκπλήξεις όπως τα ακραία φαινόμενα. Ελπίζω, τι να πω, η φύση να μην μας το επιφυλάσει και αυτό. Θα είναι το χειρότερο σενάριο απ' όλα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους και όλες για τη σημερινή συζήτηση. Πραγματικά είναι ζωηρή η συζήτηση γιατί είναι καυτότατο το θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλες και όλους που μας έχετε στείλει πάρα πολλά μηνύματα διαδικτυακά, όσοι μας παρακολουθείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Αναστάσιο Αψεμίδη, τη Βασιλική Αράλη, τον Νίκο Κάκαρη, τη Μαρία Τσιαδή, τον Πέτρο Αποστολάκη, τη Γεωργία Ψωμιάδου, τον Κωνσταντίνο Ειρηναίο Σταμούλη, την Αποστολή Ακόμη, τον Γιάννη Σαΐτη και τη Λιδία Κοτόρη για την παρουσία σας σήμερα εδώ στη συζήτηση. Ήταν πάρα πολύ γόνιμο και παραγωγικό το ότι την κάναμε όλοι μαζί αυτή τη συζήτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ προφανώς τους συνομιλητές, καθηγητές που ήσασταν εδώ μαζί μας. Κύριε καθηγητά, ευχαριστούμε για ακόμα μία φορά και για τον υπέροχο και ιστορική σημασίας χώρο, την Ακαδημία Αθηνών, ο πρώτος ερευνητικός φορέας της χώρας μας. Κύριε Ζάνη, ευχαριστούμε θερμά. Κυρία Ευελπίδου, ευχαριστούμε πολύ και εσάς και για τις φωτογραφίες και όλο αυτό το υλικό, για να μας το κάνετε και πιο απτό αυτό για το οποίο συζητάμε και να καταλαβαίνουμε και πιο άμεσα πόσο άμεση, καταστροφική και πολλές φορές χωρίς να έχει τη γνώση ο άνθρωπος είναι η δραστηριότητά του. Η συζήτησή μας παραμένει ανοιχτή. Όλο το υλικό των διαλόγων, όπως κάθε συζήτηση, παραμένει στη σελίδα των διαλόγων snfdialogues.org. Κλιματική αλλαγή, κλιματική κρίση, μέρος δεύτερο ήταν αυτό. Θα ακολουθήσουν πολλά ακόμα. Ευχαριστώ θερμά. Ευχόμαστε αυτό το παράθυρο πραγματικά να γίνει ορατό από όλους και να αξιοποιηθεί με τον κατάλληλο τρόπο και να εξακολουθήσουμε να το βλέπουμε ανοιχτό, να μην κλείσει απότομα. Δεν θέλω να κλείσω απεσιόδοξα, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι και το καμπανάκι που χτυπάει η επιστημονική κοινότητα. Και εγώ να σας ευχαριστήσω πάλι για την πρόσκληση και να πω, θα μπορούσαμε να καθίσουμε εδώ ώρες και να συζητάμε το θέμα. Πραγματικά πιστεύω μέσα σε 1,5 ώρα είναι τόσα τα θέματα που μπορεί ξεπεράσει τις 2 ώρες. Είναι τόσα τα θέματα που μπορεί να ακουμπήσει κάποιος που πραγματικά θα μπορούσαμε να είμαστε μέχρι το πρωί. Λοιπόν. Θέλω να πω επίσης ότι στη σελίδα των διαλόγων μπορείτε να βρείτε υλικό το οποίο παραπέμπει σε διάφορες σελίδες και links με απαραίτητα εργαλεία ενημέρωσης γύρω από το κλίμα, γύρω από όσα συζητάμε και τα οποία θα ενημερώνονται. Δεν θα τα βρείτε δηλαδή ανεβασμένα τώρα και θα σταματήσει η ενημέρωσή τους. Θα έχετε τη δυνατότητα και το επόμενο διάστημα να ενημερώνεστε μέσα από 7. Μία κουβέντα. Με μια ετυμολογία της λέξεως επιστήμον. Σημαίνει αυτόν που γνωρίζει καλώς. Αυτό είναι το επίσταμε, το ρήμα. Επομένως, οι επιστήμονες γνωρίζουν καλώς σύμφωνα με τις δυνατότητες του καθενός. Αλλά η συνισταμένη των επιστημόνων ποτέ δεν κάνει λάθος. Γι' αυτό η παράκληση να ακούγονται οι επιστήμονες, ιδίως όταν συμφωνεί η να μιλούν και οι επιστήμονες πιο απλά στον κόσμο. Ναι. Και ευχαριστούμε πραγματικά εμείς για ευχαριστούμε. την πρόσκληση και μία τον κουβέντα. κύριο Τρομπούκη για όλα αυτά τα ωραία που μας έφερε. Ο κύριος Τρομπούκης έχει κάνει μεταπτυχιακό στο περιβάλλον για αυτή τη συζήτηση. Κυρία Ευελπίδου, μία κουβέντα για να κλείσουμε. Ευχαριστώ κι εγώ και καλή συνέχεια να κάνετε πάντα τέτοιους διαλόγους ώστε να φέρνετε πιο κοντά την επιστημονική γνώση στον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ανανεώνουμε τη συνάντησή μας στους διαλόγους Οκτωβρίου. Καλή συνέχεια σε όλους.